γράφετε, να το σημειώνετε, να το κρατάτε bookmark ή οτιδήποτε, γιατί μπορείτε να κατεβάσετε αυτό το αρχείο, να σας το δείξω και τώρα για να έχετε υπόψη σας, το οποίο έχει πάρα πολλά, έχει πολύ υλικό, ειδικά για εσάς που ξεκινάτε τώρα, γιατί πολλά πράγματα θα τα βρείτε και μετά, και πολυγλωσσικές πηγές, και αγγλικά και γαλλικά, ιταλικά, ισπανικά, δηλαδή έχουμε πιάσει και γερμανικά, που είναι αγγλικά, γαλλικά, ισπανικά, ιταλικά, κάπου είναι και γερμανικά. Είναι στις πολύγλωσσες. Άρα δεν χρειάζεται να κρατάτε σημειώσεις και να χάνετε χρόνο. Κάποια άλλα βοηθητικά αρχεία και υλικό για χρήση κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Έτσι, αυτό εντάξει, θα το δούμε στη συνέχεια. Πηγαίνουμε λοιπόν στο μάθημά μας, ξεκινάμε κανονικά. Βέβαια έχετε και την προαιρετική εξάσκηση στο σπίτι, αν θέλετε, υπάρχουν διαθέσιμα αρχεία. Όχι εδώ. Συγγνώμη. Στο γνωστό φακελάκι, προαιρετική εξάσκηση για το σπίτι, εδώ, έτσι. Και εδώ στην εισαγωγή, στη μετάφραση οικονομικών κειμένων, υπάρχει ένα μεγάλο κείμενο, αγγλικά-ελληνικά, που είναι έτσι ο πιο κοινός συνδυασμός, για να κάνετε την εξάσκησή σας. Λοιπόν, αυτό όχι, μην το... αυτό είναι το επόμενο, είναι σύνδεση με τα επόμενα. Η σύνδεση με τα προηγούμενα είναι ότι μιλήσαμε τις 2 προηγούμενες εβδομάδες για την επιμέλεια κειμένων. Είδαμε τα είδη, τα επίπεδα επιμέλειας, καθώς και τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε ανάλογα με το τι επίπεδο επιμέλειας μας ζητά ο πελάτης μας και τι αρχεία έχουν στη διάθεσή τους, τι αρχεία μας στέλνουν. Τώρα, πάμε σε κάτι πιο συγκεκριμένο που αφορά στη μετάφραση, στην οικονομική μετάφραση συγκεκριμένα. Θα δούμε τι είναι, ποια είναι τα είδη οικονομικών κειμένων που μπορεί να πέσουν στα χέρια μας για μετάφραση. Θα μιλήσουμε γενικά λίγο για τη γλώσσα της οικονομίας και κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που παρουσιάζει. Λεξιλογικά χαρακτηριστικά, δυσκολίες των οικονομικών κειμένων και τώρα από την πλευρά του μεταφραστή, τι ιδιότητες, τι προσόντα πρέπει να έχει ο μεταφραστής οικονομικών κειμένων και τι εργαλεία μπορεί να βρει χρήσιμα, να έχει διαθέσιμα για να τον βοηθήσουν στη δουλειά του. Τι ονομάζουμε οικονομική μετάφραση γενικότερα? Δεν ξέρω εσείς αν έχετε ασχοληθεί, δεν μου έγραψε και κάποιος, ενδεχομένως να μην έχετε ασχοληθεί. Γενικά, τα οικονομικά κείμενα είναι μια πολύ ευρεία έννοια. Μπορεί να περιλαμβάνονται, δηλαδή, να περιλαμβάνεται ένα μεγάλο εύρος κειμένων αμιγώς οικονομικών, αλλά και μεγάλο εύρος κειμένων που μπορεί να είναι νομικά, αλλά περιλαμβάνουν μέσα και οικονομικό μέρος. Όλα, δηλαδή, μπλέκονται μεταξύ τους. Μπορεί να είναι ένα κείμενο marketing, προώθησης, αλλά να έχει και ένα οικονομικό κομμάτι, οικονομικούς όρους, προϋποθέσεις. Γενικά, σαν κατηγορίες, η οικονομική μετάφραση αναφέρεται στη μετάφραση κειμένων που ανήκουν στους παρακάτω γενικούς τομείς. Στη μακροοικονομία, μικροοικονομία, λογιστικά, τραπεζικά, χρηματοοικονομικά. Αμιγώς, έτσι. Από εκεί και πέρα τα συνδυαστικά θα τα δούμε. Τώρα, είδη οικονομικών κειμένων που μπορούν να πέσουν στα χέρια ενός μεταφραστή. Οι συμβάσεις, εμπορικές συμβάσεις, έτσι, σε μεγάλο βαθμό και νομικά κείμενα, αλλά και οικονομικά, γιατί κυρίως περιλαμβάνουν όρους πληρωμών, τιμολόγησης, μεταφοράς, πώς θα γίνεται, που και πάλι εμπεριέχει την τιμολόγηση. Άρα όλα αυτά έχουν οικονομικά στοιχεία μέσα και εμπίπτουν και στην κατηγορία των οικονομικών κειμένων. Αμιγώς οικονομικό το δεύτερο, χρηματοοικονομικές εκθέσεις. Αυτό ουσιαστικά είναι ο ισολογισμός και οι εκθέσεις εσόδων-εξόδων των εταιριών, που είναι απαραίτητα έγγραφα, ειδικά στην Ελλάδα, αλλά και στις περισσότερες χώρες. Μία φορά το χρόνο συνήθως, στις περισσότερες χώρες, απαιτείται από την νομοθεσία οι εταιρείες συγκεκριμένων τύπων. Εντάξει, υπάρχουν και κάποιοι τύποι εταιρεών που δεν απαιτείται. Εν πάση περιπτώσει,
απαιτείται να καταθέσουν τον ισολογισμό τους και τις οικονομικές καταστάσεις τους, τις καταστάσεις κερδών ενεργητικού παθητικού τέλος πάντων, profit and loss statement που λέμε, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα στα ελληνικά με την ορολογία. Αυτά είναι απαραίτητα έγγραφα και όταν μια εταιρεία έχει σχέσεις με το εξωτερικό, που αυτό είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο στην Ελλάδα, γιατί ως σχέση με το εξωτερικό νοείται και η δανειοδότηση μιας εταιρείας από μια ξένη τράπεζα. Έτσι, άρα πάρα πολλές εταιρείες αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, είτε στο τέλος του χρόνου που είναι πολύ συνηθισμένο, είτε το Σεπτέμβριο ας πούμε, ή τον Ιούνιο, συνήθως αυτές είναι οι περίοδοι που κλείνουν το έτος τους, χρειάζονται μετάφραση των ισολογισμών και των οικονομικών καταστάσεων από τα ελληνικά στα αγγλικά, ας πούμε, ή στα γερμανικά ή στα γαλλικά. Γιατί πρέπει να τα στείλουν στην τράπεζα που είναι στο εξωτερικό, να τα εγκρίνει, να τα αρχιοθετήσει κτλ. Αυτά είναι από τη μία έγγραφα αρκετά τεχνικά, με πολύ συγκεκριμένη ορολογία, όμως όπως είπα είναι συγκεκριμένη, δηλαδή άπαξ και τη μάθεις μία φορά, στη συνέχεια την ακολουθείς με μικρές παραλλαγές, ανάλογα με το τι αλλάζει ανά τα χρόνια και στην νομοθεσία, στην οικονομική νομοθεσία. Μετά, έχουμε φορολογικά έγγραφα, ό,τι δηλαδή μπορεί να εκδίδουν οι φορολογικές αρχές οποιασδήποτε χώρας και είτε για individuals, είτε για πρόσωπα ας πούμε μεμονωμένα, είτε για επιχειρήσεις. Αυτό το χρειάζεται μετάφραση είτε προς τα ελληνικά, είτε ανάλογα αν είναι από τα ελληνικά για να πηγαίνει στο εξωτερικό προς οποιαδήποτε γλώσσα. Κείμενα οικονομικής φορολογικής νομοθεσίας, άρθρα, νομολογία, αυτά μπορεί να χρειαστούν, τα χρειάζονται οι λογιστές. Οικονομικά άρθρα εφημερίδων, τύπος, έτσι, από τις πορτοκαλί σελίδες π.χ., αν μιλήσουμε για τις ελληνικές εφημερίδες, που είναι αρκετά τεχνικά. Λογιστικές εκθέσεις, π.χ. εκθέσεις που μπορεί να εκδώσει ένας λογιστής ή ένας οικονομικός αναλυτής για μια εταιρεία, ας πούμε risk assessment, που κάνουν εκτίμηση κινδύνου κτλ. Και διάφορα μικρά πιστοποιητικά που είναι αμιγώς οικονομικά. Τραπεζικά έγγραφα, τραπεζικές εκθέσεις ή διάφορες συμβάσεις που συνάπτουν οι τράπεζες με εταιρείες ή με ιδιώτες, καθώς και ασφαλιστικά έγγραφα, συμβάσεις, policies, business plans και κείμενα σχεδιασμού marketing που σε μεγάλο βαθμό περιλαμβάνουν πληροφορίες για τα budget, άρα έχουν μεγάλη οικονομική ανάλυση, και τέλος οικονομικά κείμενα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που και πάλι είναι κείμενα για τον προϋπολογισμό, για εκτιμήσεις κόστους για έργα κτλ, για έκδοση κονδυλίων. Όλα αυτά εμπίπτουν στην οικονομική ορολογία, είναι οικονομικά κείμενα και φυσικά η λίστα δεν είναι εξαντλητική. Δηλαδή υπάρχουν και άλλα είδη. Εδώ τώρα αναφέρουμε τα πιο έτσι, συχνά και διακριτά. Όπως είπαμε και πριν, υπάρχουν και τα συνδυαστικά κείμενα δηλαδή που συνδυάζουν οικονομικό-τεχνικό ή οικονομικό-νομικό περιεχόμενο. Για παράδειγμα, μπορεί να έχετε μία σύμβαση για την κατασκευή μιας γέφυρας, ενός δημοσίου έργου, την κατασκευή μιας γέφυρας. Εκεί υπάρχει και νομικό και τεχνικό και οικονομικό κομμάτι. Ή για παράδειγμα, όπως λέμε εδώ, οι συμβάσεις franchising για φαρμακευτικά προϊόντα. Από τη μία είναι μια σύμβαση δικαιόχρησης, έχει νομικό κομμάτι, έχει μεγάλο οικονομικό κομμάτι, γιατί μιλάμε για το πώς θα είναι οι οικονομικές σχέσεις των φορέων που θα εμπλακούν, αλλά μιλάμε και για φαρμακευτικά προϊόντα, άρα ενδεχομένως να έχουμε και κάποια περιγραφή αντικειμένου που να είναι πιο τεχνική. Συνεπώς, τα κείμενα τα ίδια αλληλοεπικαλύπτονται σε κάποιο βαθμό. Αυτό τι σημαίνει για το μεταφραστή? Σημαίνει ότι θα πρέπει σε κάποιο βαθμό να μπορεί να ελύσεται, να αναπτύσσει, ας πούμε, μπορεί να έχει εξειδίκευση στα οικονομικά νομικά, αλλά να γνωρίζει πώς να ψάξει και για πιο τεχνική ορολογία, προκειμένου να καλύψει και αυτό το μέρος του κειμένου.
Τώρα, ως προς τη γλώσσα της οικονομίας, να πούμε ότι η μελέτη, όπως βλέπουμε εδώ, της οικονομικής γλώσσας ξεκίνησε στις αρχές του 20ου αιώνα. Και τα πρώτα θεωρητικά έργα γράφτηκαν απευθείας στις γλώσσες του συγγραφέοντος. Αυτό οδήγησε στο να δημιουργηθεί η οικονομική γλώσσα και η οικονομία στην αρχή, σε αρχικό στάδιο, εννοούμε δηλαδή πριν τον 20ο αιώνα, στις γλώσσες, δηλαδή έγραφε ένας οικονομικός φιλόσοφος το έργο στα γαλλικά, μετά κάποιος άλλος το έγραψε στα αγγλικά, χρησιμοποιούσε τη συγκεκριμένη ορολογία και γλώσσα που καταλάβαινε όχι μόνο ο μορφωμένος κόσμος, γιατί τα οικονομικά κείμενα δεν ήταν για να γίνουν αντιληπτά μόνο από τους, ας πούμε, από την ανώτερη τάξη, αλλά έπρεπε να γίνουν κατανοητά κυρίως από την αστική τάξη, που ήταν οι έμποροι, οι βιοτέχνες, αυτούς αφορούσαν περισσότερο. Συνεπώς, αρχικά η γλώσσα της οικονομίας δημιουργήθηκε ξεχωριστά σε κάθε γλώσσα, βασική γλώσσα του τότε κόσμου, και στη συνέχεια άρχισε η μελέτη της στις αρχές του 20ου αιώνα και προσπαθήσαμε να φέρουμε τα πράγματα να βρούμε μια αντιστοιχία. Αυτό που δείχνει η εξέλιξη της δημιουργίας των όρων, η εξέλιξη της ορολογίας, ας πούμε, είναι ότι οι γλώσσες που επηρέασαν διαχρονικά πιο πολύ την ορολογία των επιστημών, γενικά και της ιατρικής και της νομικής και της βιολογίας, είναι η λατινική και η ελληνική. Ενώ η αγγλική τα τελευταία χρόνια είναι η γλώσσα στην οποία δημιουργείται και καθιερώνεται η ορολογία σε πολλούς κλάδους και στη συνέχεια ακολουθεί η μετάφραση αυτής της ορολογίας στις άλλες γλώσσες, δηλαδή ως βάση είναι η αγγλική. Αυτό γενικά για τις επιστήμες. Για την οικονομική ορολογία δεν ισχύει αυτό, όπως σας είπα λοιπόν. Σημαντικά θεωρητικά κείμενα γράφτηκαν στις γλώσσες των συγγραφέων τους και έτσι αυτό το σύστημα ξεκίνησε από πολύ αργότερα, δηλαδή να δημιουργούμε την ορολογία σε μία γλώσσα, π.χ. τα αγγλικά, και στη συνέχεια να ακολουθεί η μετάφρασή της στις άλλες γλώσσες. Αυτό παίζει σημαντικό ρόλο ως προς τη δημιουργία της ορολογίας, καθώς η δημιουργία ενός όρου έχει να κάνει με την αντίληψη, με τον τρόπο με τον οποίο ένας λαός αντιλαμβάνεται κάποια πράγματα. Άρα, όταν δημιουργείται ένας όρος σε μία γλώσσα και δεν μεταφράζεται στις άλλες γλώσσες, αλλά κάθε γλώσσα δημιουργεί τον δικό της όρο για τα συγκεκριμένα πράγματα, εκφράζει μια συγκεκριμένη έννοια με αυτόν τον όρο, που δεν είναι απαραίτητα σε αντιστοιχεία με την έννοια που έχει στην άλλη γλώσσα. Ενώ όταν ξεκινάμε από μία γλώσσα βάσης, π.χ. τα αγγλικά, και στη συνέχεια μεταφράζουμε, κρατώντας όμως το ίδιο περιεχόμενο μέσα στο νόημα, τότε είναι πιο ασφαλές ότι θα έχουμε περισσότερη ακρίβεια στην ορολογία. Όσο αυτό μπορεί να γίνει βέβαια, όσο αυτό είναι εφικτό. Γιατί η γλώσσα είναι αρκετά εύπλαστη. Τώρα, οι λόγοι για τους οποίους οι θεωρητικοί της οικονομίας, οι οικονομικοί φιλόσοφοι προτίμησαν τις εθνικές τους γλώσσες, είναι πρώτον ότι με αυτά τα έργα τους και τις σκέψεις που αποτύπωναν στα έργα τους ασκούσαν πολιτική, επηρέαζαν την διαδικασία λήψης αποφάσεων και ήθελαν τα έργα τους, όπως είπαμε, να γίνονται κατανοητά και από ανθρώπους της αστικής τάξης, που για αυτούς είχαν σημασία, αλλά αυτοί είχαν ελάχιστη ή καθόλου ευχέρεια στη λατινική γλώσσα τότε, άρα έπρεπε να τα καταλαβαίνουν στην εκάστοτε γλώσσα τους. Έτσι λοιπόν, κάθε εθνική γλώσσα διαμόρφωσε τη δική της οικονομική υπογλώσσα. Για παράδειγμα, η αγγλική οικονομική γλώσσα αρχικά διαμορφώθηκε με δανεισμό όρων από την κοινή αγγλική, έτσι, και έπειτα με δανεισμό ή επινόηση ή εισαγωγή όρων από τα λατινικά και από τα ελληνικά σε πολύ μικρό βαθμό. Οι περισσότεροι αγγλικοί όροι τους περισσότερους αγγλικούς όρους τους δανείστηκαν από τα λατινικά στα αγγλικά. Ένα παράδειγμα, ας πούμε, η λέξη inflation
που αρχικά σήμαινε αποκλειστικά το φούσκωμα ή τη διόγκωση κάποιου αντικειμένου με την εισαγωγή αερίου, το οποίο σημαίνει και μέχρι σήμερα και αυτό. Όμως η πρώτη σημασία που μας έρχεται με το που βλέπουμε το inflation είναι ο πληθωρισμός σήμερα, ως ειδικός όρος της οικονομίας. Άρα πήραν λέξεις από την κοινή γλώσσα και τις έβαλαν στη γλώσσα της οικονομίας, δηλαδή δημιούργησαν νέους όρους. Σήμερα αυτό που βλέπουμε στην οικονομική γλώσσα είναι ότι η αγγλική γλώσσα κυριαρχεί στη δημιουργία νέων όρων, ειδικά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά, και η επιρροή της στις άλλες γλώσσες είναι όλο και εντονότερη. Και αυτό αποδεικνύεται και από λέξεις όπως είναι, ας πούμε, πόσες λέξεις χρησιμοποιούμε κοινές, αλλά και με μια οικονομική χρειά, π.χ. business meeting, marketing, hedge funds, franchising, όλα αυτά θα τα δούμε στις εφημερίδες χωρίς να μεταφράζονται. Συνεπώς έχουν περάσει και βλέπουμε τι κυριαρχία έχει η γλώσσα η αγγλική γλώσσα στην οικονομική ορολογία. Τώρα, ως προς τους τομείς της οικονομίας, που είπαμε ότι σε αυτούς τους γενικούς τομείς εντάσσονται τα οικονομικά κείμενα, να πούμε λίγα λόγια για τον κάθε ένα. Η μακροοικονομία, για όσους δεν το γνωρίζουν, πολύ συνοπτικά, ασχολείται με τα συνολικά μεγέθη μέσα σε μια οικονομία, το συνολικό εισόδημα, τη συνολική απασχόληση, τις συνολικές επενδύσεις και το πώς αυτά τα μεγέθη επηρεάζουν το ένα το άλλο. Δηλαδή, εξετάζει την οικονομία ως σύνολο. Αυτό, ας πούμε, ερωτήματα στα οποία απαντά είναι γιατί το εισόδημα είναι μεγαλύτερο σε μερικές χώρες από ό,τι σε άλλες. Μιλάμε δηλαδή για ζητήματα πιο μεγάλου εύρους, μακροοικονομία. Τώρα, η μικροοικονομία, ας πούμε ότι η μακροοικονομία εξετάζει το σύνολο, τη συνολική εικόνα. Υπό αυτή την οπτική, η μικροοικονομία εξετάζει το επιμέρους. Κοιτάζουμε ένα μέρος της εικόνας. Αυτό σημαίνει ότι αναλύει τη συμπεριφορά μικρών οικονομικών μεγεθών, π.χ. εξετάζει τη συμπεριφορά των καταναλωτών, των εργαζομένων, των εταιριών, μεμονωμένων κλάδων αντικειμένων. Εξετάζει π.χ. πώς ένα νοικοκυριό ή μια επιχείρηση λαμβάνει τις οικονομικές αποφάσεις της και πώς αλληλεπιδρούν μεταξύ τους στις αγορές. Η λογιστική είναι ο κλάδος της οικονομίας που ασχολείται με την ανάλυση, την κατάταξη, την καταγραφή και τη συσχέτιση των οικονομικών γεγονότων που πραγματοποιούνται μέσα σε μια επιχείρηση ή σε ένα σπίτι, ας πούμε, με σκοπό την παροχή πληροφοριών προς το κράτος ή προς οποιονδήποτε άλλον φορέα θέλει να συνδιαλλαγεί με αυτή την εταιρεία ή αυτόν τον ιδιώτη. Χρηματοοικονομικά είναι ο κλάδος των οικονομικών που ασχολείται με την εξέβρεση, τη διαχείριση και την επένδυση κεφαλαίων. Και τα τραπεζικά είναι ξεκάθαρο ό,τι έχει να κάνει με τις συναλλαγές των πολιτών, των ιδιωτών και των εταιριών, αλλά και του κράτους με τις τράπεζες, έτσι. Λοιπόν, τώρα, ξεκινάμε λίγο με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της οικονομικής γλώσσας. Πρώτα απ' όλα, είναι αυτό από το οποίο είπαμε και πριν, ότι η οικονομική γλώσσα δημιουργήθηκε δανειζόμενη λέξεις από την κοινή γλώσσα και μετατρέποντάς τους, αντιστοιχώντας τους σε όρους για να εκφράσουν τα νοήματα της οικονομικής γλώσσας. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να υπάρχει μια σχέση και μια διάδραση με την κοινή γλώσσα. Δηλαδή δεν έχουμε σαφή όρια σε πολλές περιπτώσεις, καθώς έχει υπάρξει διάχυση όρων της κοινής γλώσσας στην οικονομική γλώσσα. Για παράδειγμα, ο όρος κατάθεση. Μπορεί να σημαίνει πολλά πράγματα στα ελληνικά, το κατάθεση, έτσι. Η οικονομική σημασία είναι κατάθεση στην τράπεζα. Δεν υπάρχει κάτι άλλο, ας πούμε. Η γενική σημασία μπορεί να είναι οτιδήποτε. Βλέπετε εδώ τα παραδείγματα, κατάθεση ψυχής, μεταφορικό, κατάθεση άποψης, κατάθεση στεφάνου, έτσι. Όμως, αυτός ο όρος, μπαίνοντας στην οικονομική γλώσσα, σημαίνει ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα.
Τώρα υπάρχουν κάποιοι όροι, οι οποίοι ονομάζονται ανώδυνοι όροι. Αυτοί είναι οι όροι που γίνονται άμεσα αντιληπτοί. Δηλαδή, δεν υπάρχουν αντίστοιχοι τους γενικότερα στην κοινή γλώσσα και γίνονται αντιληπτοί κατευθείαν ότι ανήκουν στην οικονομική γλώσσα. Δεν πρόκειται, ας πούμε, να υπάρξει σύγχυση για το αν είναι οικονομικός όρος ή αν είναι ο γενικός όρος. Τώρα, οι ανώδυνοι όροι σε μεγάλο βαθμό, καθώς είναι δύσκολο να δημιουργήσει εκ νέου κάποιος λέξεις σε μια γλώσσα, χωρίς να έχουν καμία άλλη σημασία, οι ανώδυνοι όροι είναι συνήθως στην αγγλική γλώσσα λατινικής ή ελληνικής προέλευσης, θα έχετε υπόψη κάποιους, ad valorem, sine die κτλ. Μπορεί να είναι κάποιος συνδυασμός, βλέπετε εδώ το ελληνικό αντι και αντίστοιχη αγγλική λέξη, antitrust, ex al. Μπορεί να είναι ξενικής προέλευσης λέξεις, δάνεια, τα οποία για την αγγλική γλώσσα, αυτά είναι γαλλικές λέξεις ή εκφράσεις, αλλά χρησιμοποιούνται έτσι και στα αγγλικά, στο Société Anonyme Bureau. Σύνθετοι όροι ή ακρονίμια, όπως βλέπουμε εδώ, Special Drawing Rights, SDR Link Deposit, βλέπουμε ότι και το ακρονίμιο μπαίνει μετά σε σύνθετη έκφραση. Και διεθνισμοί, που στις περισσότερες γλώσσες είναι με κάποιες παραλλαγές ίδιες λέξεις, καρτέλ, μονόπολη, μονοπόλιο. Τώρα, στα ελληνικά, οι ανώδυνοι όροι και πάλι μπορεί να είναι λατινικής προέλευσης, ex bonus, per diem κτλ. Μπορεί να είναι ξενικής προέλευσης, που είτε έχουν διατηρηθεί με λατινικούς χαρακτήρες, είτε έχουν περάσει τόσο πολύ στην ελληνική γλώσσα, που έχει γίνει και η φωνητική μεταγραφή τους, όπως βλέπουμε εδώ, κράχ, swap, option. Ακρονίμια, συνολική ετήσια επιστοτική επιβάρυνση, δηλαδή πέρα από τα κοινά και πιο σύνθετα ακρονίμια, συνδυασμός ξένης ελληνικής λέξης, δικαίωμα οψιών, διεθνισμοί επίσης. Λοιπόν, πάμε στην πρώτη μας ερώτηση. Θα τη δείτε όλοι τώρα από την οθόνη μου. Λοιπόν, ποιος από τους παρακάτω δεν είναι ανώδυνος όρος? Μπορείτε να απαντάτε γράφοντας, γιατί υπάρχει ένα θέμα, δεν μπορώ να σας την εμφανίσω να πατήσετε στην οθόνη την απάντηση. Ποιος από τους παρακάτω λοιπόν δεν είναι ανώδυνος όρος? Marketing, market ή market value? Τι λέτε? Πρώτα εσείς. Για να δούμε τι λένε και οι εξωτερικοί. Λοιπόν, ποιος από τους παρακάτω δεν είναι ανώδυνος όρος? Δηλαδή είναι όρος που μπλέκεται με την κοινή γλώσσα. Θέλω να μου αιτιολογήσει κάποιος την απάντηση. Μπορείτε να έχετε πει σωστά, δεν είναι ότι λέω εγώ ότι έχετε πει λάθος. Πες μου, Έλενα. Ο ανώδυνος... Λοιπόν, το λέω πάλι, για να είναι ο ανώδυνος όρος, που εντάξει δεν είναι ότι χρειάζεται τώρα για την οικονομική ορολογία να θυμάστε απαραίτητα, απλά σας δημιουργώ λίγο ένα υπόβαθρο, έτσι. Ο ανώδυνος όρος είναι όρος που γίνεται άμεσα αντιληπτός, δηλαδή που δεν μπορούμε να το συσχετίσουμε με κάτι στην κοινή γλώσσα. Τώρα εδώ θέλουμε ποιος δεν είναι ανώδυνος όρος, δηλαδή είναι όρος που μπορούμε να τον συσχετίσουμε με την κοινή γλώσσα. Άρα εσύ είπες το market και ο τρόπος σκέψης σου είναι ωραία. Και άλλοι είπατε το market και είναι σωστό. Άρα έχουμε το marketing, που είναι αμιγώς, δεν το χρησιμοποιούμε για κάτι άλλο, είτε στα αγγλικά είτε και στα ελληνικά. Είναι το marketing ενός συγκεκριμένος κλάδος. Το market value, που πάει κατευθείαν ως σύνθεση, ως σύνθετος όρος από δύο λέξεις, κατευθείαν στην οικονομική γλώσσα, και είναι το market που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ένα χρηματοοικονομικό κείμενο,
αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε ένα κείμενο πολύ γενικό, ως η αγορά που πάμε και ψωνίζουμε, έτσι. Αυτή λοιπόν είναι η διαφορά των ανώδυνων όρων από τους όρους, για τους οποίους υπάρχει διάχυση και μπορούν να συσχετιστούν και στην κοινή γλώσσα και στην οικονομική. Τώρα, ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της οικονομικής γλώσσας, συνεχίζουμε. Ένα ακόμη χαρακτηριστικό είναι η μονοαναφορικότητα ή monoreferentiality, μπορεί να το βρείτε σε πηγές. Δηλαδή, σε κάθε συγκεκριμένο κειμενικό περιβάλλον επιτρέπεται μόνο μία σημασία. Όταν δηλαδή σε ένα κείμενο χρησιμοποιηθεί μία λέξη με μία έννοια, παρόλο που η ίδια λέξη μπορεί να πάρει και άλλες παρόμοιες, ας πούμε, έννοιες, καλό είναι να την χρησιμοποιούμε για τη συγκεκριμένη έννοια. Μην την αλλάζουμε, μην την χρησιμοποιούμε για περισσότερες από μία έννοια, γιατί θα υπάρξει σύγχυση. Για παράδειγμα, good, μέσα σε ένα κείμενο, είναι το αγαθό ως ουσιαστικό, αλλά όταν χρησιμοποιείται ως επίθετο και αναφέρεται σε επιταγές, σημαίνει φερέγγιος. Άρα καλό είναι να υπάρχει να υπάρχει μόνο αναφορικότητα, αυτό που λέει και η λέξη, να μην αναφερόμαστε με τον ίδιο όρο, δηλώνοντας διαφορετικά νοήματα, ώστε να αποφεύγουμε τη σύγχυση. Αυτό που πρέπει να πούμε γενικά για τα οικονομικά κείμενα είναι ότι πρέπει να είναι, όπως και τα νομικά, πρέπει να είναι πάρα πολύ σαφή. Δεν πρέπει να αφήνουν περιθώριο αμφιβολίας, ότι μπορεί να είναι έτσι, μπορεί να είναι και αλλιώς. Πρέπει να είναι ή το ένα ή το άλλο, και χωρίς να αφήνουν περιθώριο ελευθερίας, ας πούμε. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν και κάποιες εξαιρέσεις, καθώς πηγεί το security, υπάρχουν συγκεκριμένοι όροι που δεν μπορούν να αντικατασταθούν εύκολα από συνώνυμους μέσα σε οικονομικά κείμενα. Άρα εκεί πρέπει να έχουμε την εμπειρία να αναγνωρίζουμε πότε η σημασία έχει, πότε η ίδια λέξη έχει τη μεν σημασία και πότε έχει τη δε. Το security, ας πούμε, είναι μια λέξη που αφενός δεν είναι ανώδυνη, δηλαδή χρησιμοποιείται και στην κοινή γλώσσα, αλλά και μέσα στην ίδια την οικονομική γλώσσα μπορεί να έχει διάφορες έννοιες. Άρα στο ίδιο κείμενο μπορεί να σημαίνει ασφάλεια τη μία φορά και μετά να σημαίνει χρεόγραφο. Δεν είναι πάντα εφικτή η σχέση μία μορφή, μία σημασία, όπως βλέπουμε και εδώ, όμως είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε, δηλαδή όταν μπορούμε να το καταφέρουμε και όταν μπορούμε να αποφύγουμε να υπάρχει αυτή η μία μορφή, δύο σημασίες, ας πούμε, προσπαθούμε να το κάνουμε για να επιτύχουμε την σαφήνεια σε μεγαλύτερο βαθμό. Η συνυποδήλωση, ένα ακόμα χαρακτηριστικό, συνηθίζεται στον τύπο. Για παράδειγμα, βλέπουμε μαύρες μέρες για την οικονομία, βουτιά του δείκτη. Και συνηθίζεται και σε ενημερωτικά φυλάδια των τραπεζών, που ναι μεν περιλαμβάνουν και οικονομική γλώσσα, αλλά περιλαμβάνουν και μεταφορικές εκφράσεις, συνυποδηλωτικές, και θα μπορούσε κάποιος να αναρωτηθεί, όπως βλέπουμε εδώ, μα αφού είπαμε ότι πρέπει να υπάρχει απόλυτη σαφήνεια ή το ένα ή το άλλο, καθαρή έκφραση κτλ., πώς είναι δυνατόν να βάζουμε μεταφορικό λόγο, έτσι? Μήπως έρχεται σε αντίφαση με τη φύση και το σκοπό του οικονομικού λόγου? Και εδώ είναι η απάντηση σε αυτό το ερώτημα ακριβώς το ότι συνηθίζεται στον τύπο και σε ενημερωτικά φυλάδια τραπεζών, και ο λόγος για τον οποίο συνηθίζεται εκεί, δεν θα το δούμε δηλαδή εννοείται μέσα σε μία σύμβαση ή σε χρηματοοικονομικές εκθέσεις, θα το δούμε όμως σε τέτοια κείμενα γιατί έχουν μία συγκεκριμένη λειτουργία. Η λειτουργία τους δεν είναι μόνο να ρυθμίσουν, να ενημερώσουν, να κλείσουν συμφωνίες, να κατοχυρώσουν δικαιώματα. Η λειτουργία τους είναι να πείσουν τους αναγνώστες. Μην ξεχνάμε ότι ο τύπος έχει και μια πολιτική διάσταση, και να πείσουν και τους καταναλωτές, στην περίπτωση των τραπεζών, να αγοράσουν χρηματοοικονομικά τραπεζικά προϊόντα. Άρα εκεί μπορεί να δούμε και συνυποδηλώσεις, συνεπώς υπάρχουν και αυτές οι εκφράσεις, οι οποίες θεωρούνται μέρος της οικονομικής γλώσσας. Διαφάνεια και ακρίβεια. Δηλαδή, όπως είπαμε, η οικονομική γλώσσα δανείζεται πολλές λέξεις από την κοινή γλώσσα. Αυτό σημαίνει ότι αυτές οι λέξεις έχουν μία πρώτη σημασία στην κοινή γλώσσα.
Για παράδειγμα, η λέξη interest, κατευθείαν με το που ακούμε τη λέξη interest, που βλέπουμε τη λέξη interest, μας φέρνει στο μυαλό το ενδιαφέρον, το συμφέρον, κάτι συν, κάτι plus. Άρα δεν είναι παράξενο που στην οικονομική γλώσσα είναι ο τόκος ή το επιτόκιο. Είναι κάτι plus, κάτι επιπλέον, ένα δικαίωμα, ένα συμφέρον επί κάποιου πράγματος. Αυτό σημαίνει διαφάνεια, δηλαδή η αρχική σημασία της λέξης στην κοινή γλώσσα να μας φέρνει στο νου, να ταιριάζει με τη σημασία που έχει πάρει στην οικονομική γλώσσα. Φυσικά δεν είναι πάντα αυτό εφικτό. Δημιουργούνται όλο νέοι κλάδοι στην οικονομία. Υπάρχει μια δημιουργική αναρχία γιατί είναι πολλοί οι φορείς που εμπλέκονται και οι όροι δεν είναι πολύ σαφές. Δεν είναι ότι κάθεται μια επιτροπή και συνεδριάζει και λέει αυτό θα το πούμε έτσι. Οι όροι, ας πούμε, μπορεί να δημιουργούνται μέσα στο χρηματιστήριο από μια ομάδα χρηματιστών και να ταιριάξουν και να επικρατήσουν. Κάπως έτσι. Άρα εκεί υπάρχει μια δημιουργική αναρχία. Επίσης και η γλωσσική οικονομία, δηλαδή το να μην γεμίσουμε τη γλώσσα με νέους όρους, μπορεί να μας φέρει το να συμπίπτουν κάποια νοήματα και να μην έχουμε και απόλυτη διαφάνεια και ακρίβεια. Για παράδειγμα, το bond, στην οικονομική γλώσσα είναι το ομόλογο, η ομολογία, κατά κύριο λόγο. Όμως στη χημεία είναι ο χημικός δεσμός ατόμων. Δεν είναι ότι είναι αντίθετο, δεν έρχονται σε αντίθεση μεταξύ τους, όμως δεν είναι ότι μας φέρνει και το ένα, δηλαδή αν κάποιος χημικός γνωρίζει αυτή την έννοια, δεν είναι ότι θα του φέρει απαραίτητα στο μυαλό κάτι σαν όπως είναι το ομόλογο, έτσι. Μπορεί να του φέρει στο μυαλό κάτι σαν σύμπραξη, κάτι τέτοιο. Πάμε λοιπόν για άλλη μία ερώτηση. Όχι, είπαμε θα τις βλέπετε όλες από την οθόνη σήμερα. Over the last year, the rate of inflation has crept up to almost 7%. Πώς θα μεταφράζετε το rate σε αυτή την πρόταση? Ως τιμή ή ως δείκτης? Περιμένω τις απαντήσεις σας. Ωραία. Και μία αιτιολόγηση για την απάντησή σας, για να δούμε έτσι πόσο ερχόμαστε κοντά. Σωστά έχετε απαντήσει. Ας γράψει κάποιος μία αιτιολόγηση. Και οι δύο απαντήσεις που δίνονται είναι σωστές, άμα τη εμφανίσει έτσι, αλλά για το συγκεκριμένο συγκείμενο αυτό που ταιριάζει είναι η δεύτερη έννοια δείκτης, έτσι. Καθώς έχουμε να κάνουμε με τον πληθωρισμό και μιλάμε για το δείκτη του πληθωρισμού, όχι την τιμή του πληθωρισμού. Δείχνει ποσοστό, συνεπώς επέλεξα τον όρο δείκτη. Και αυτό, 7%. Μας δείχνει κατευθείαν, άρα ακόμη και να μην γνωρίζετε σε σχέση με τον πληθωρισμό πώς λειτουργεί, βλέπετε το ποσοστό, άρα αναλόγως και πολύ σωστά επιλέξατε το δείκτη. Κάνουμε μία παύση 5 λεπτών και επιστρέφουμε για τη συνέχεια.
Λοιπόν, επανερχόμαστε για να συνεχίσουμε με τα λεξιλογικά χαρακτηριστικά των οικονομικών κειμένων, δηλαδή τι τύπους λεξιλογικούς συναντάμε κυρίως και ας πούμε μπορεί να μας προβληματίζουν ή μπορεί να εμπίπτουν στην ορολογία, στην οικονομική ορολογία, είναι οι διεθνισμοί, πρώτα απ' όλα, δηλαδή μεμονωμένες λέξεις που χρησιμοποιούνται με την ίδια ή με παρόμοια μορφή σε διαφορετικές γλώσσες. Βλέπουμε εδώ ένα παράδειγμα, credit, βλέπετε ότι αγγλικά credit, γερμανικά credit, επίσης το ίδιο στα γαλλικά, ιταλικά, ισπανικά. Αντίστοιχα από κάτω, market, mark, marché, mercato, mercato, μικρές διαφορές σε αυτές τις γλώσσες. Τώρα θα μου πείτε στα ελληνικά είναι τελείως διαφορετικές, πίστοση και αγορά. Όμως εντάξει, για εμάς που είμαστε μεταφραστές και μπορεί να μεταφράζουμε από δύο γλώσσες, ας πούμε, προς την μητρική μας, είτε μιλάμε αγγλικά, γερμανικά, είτε αγγλικά, γαλλικά, βλέπουμε ότι υπάρχει συσχετισμός. Αυτές λοιπόν οι λέξεις είναι πολύ περίεργο να έχουν άλλη σημασία από ότι αυτοί που έχουν παρόμοια και στις άλλες γλώσσες. Νεολογισμοί. Λέξεις που δημιουργούνται για την περιγραφή μιας νέας πραγματικότητας, έτσι, ή μάλλον που υιοθετούνται καλύτερα. Το spread, ας πούμε. Βλέπουμε ότι ως νεολογισμός θα μπορούσε να θεωρηθεί η φωνητική μεταγραφή στα ελληνικά, έτσι, που το βλέπουμε πολύ και σε εφημερίδες, spread. Η διαφορά δηλαδή μεταξύ δύο τιμών, μεταξύ των επιτοκίων καταθέσεων και χορηγήσεων, στην απόδοση των κρατικών χρεογράφων μιας χώρας, με την απόδοση των κρατικών χρεογράφων άλλων πιο αξιόχρεων χωρών κτλ. Για να περιγραφεί λοιπόν αυτή η νέα πραγματικότητα, γιατί δεν υπήρχε πάντα αυτή η ανάγκη, έτσι, δεν υπήρχε πάντα ανάγκη να παίρνει δάνεια η μία χώρα από την άλλη, δεν υπήρχε πάντα η πραγματικότητα να υπάρχουν πιο αξιόχρεες χώρες και άλλες λιγότερο. Επομένως, αυτή είναι μία νέα πραγματικότητα και περιγράφεται με αυτόν τον νέο όρο που του έχει δοθεί αυτό το νόημα και στα ελληνικά το έχουμε υιοθετήσει με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, υπάρχουν βέβαια φυσικά πολλοί νεολογισμοί και διεθνισμοί. Πώς τους μεταφράζουμε, πώς διαχειριζόμαστε τη μετάφραση διεθνισμών και νεολογισμών. Υπάρχει κάποιο λεξικό που θα μας λύσει τα χέρια και όλες τις απορίες σε αυτό το θέμα? Όχι. Αυτό που πρέπει να ξέρουμε είναι κάποιες τεχνικές, όπως σε όλα τα πράγματα, έτσι. Αφενός, κάνουμε την αναζήτησή μας, έτσι. Τώρα, μπορεί η αναζήτηση να μην σας οδηγήσει σε αποτελέσματα, γιατί μπορεί να είναι κάτι πολύ καινούριο, πράγμα πολύ συχνό στα οικονομικά κείμενα. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση στη μετάφραση των διεθνισμών και των νεολογισμών? Το πιο συνηθισμένο για τα ελληνικά, έτσι, είναι ο άμεσος δανεισμός. Βλέπουμε εδώ στην εικόνα το ATM, έτσι, έχει παραμείνει ακριβώς έτσι. Άλλη επιλογή για να διευκολύνουμε το κοινό, αν ας πούμε είναι μια λέξη που δεν έχει πολύ άμεση προφορά, για παράδειγμα τα ακρονίμια, όπως είναι εδώ, είναι πολύ εύκολο να διατηρηθούν, έτσι. Προφέρονται άνετα, όμως λέξεις όπως marketing, leasing, dubbing μπορεί να δημιουργήσουν προβλήματα. Μπορεί κάποιος με το leasing να το διαβάζει leasing και το dubbing, dubbing. Άρα εκεί θα δημιουργηθεί πρόβλημα στην επικοινωνία. Συνεπώς θα μεταγράφουμε στα ελληνικά, χωρίς αυτό να είναι βέβαια ο κανόνας, έτσι. Π.χ. υπάρχει η λέξη budget, που έχουμε ακούσει να προφέρεται λανθασμένα budget, αλλά παρόλα αυτά συνήθως δεν μεταγράφεται στα ελληνικά. Όπου όμως ταιριάζει και αφού κάνετε την έρευνά σας και δείτε παράλληλα κείμενα και αν εμφανίζονται, μπορείτε να κάνετε φωνητική μεταγραφή. Φωνολογική, μορφολογική προσαρμογή, ας πούμε. Μεταφραστικά δάνεια. Βλέπουμε εδώ ότι για σύνθετες λέξεις, όπως αυτές που φαίνονται εδώ στα παραδείγματα, under development, prepayment, μπορεί να υιοθετηθεί και αυτή η μέθοδος. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα η ελληνική γλώσσα, γιατί είναι μια γλώσσα που δημιουργεί, δεν είναι συνθετική γλώσσα, ας πούμε. Έχουμε και εμείς προθέσεις. Άρα, μεταφράζουμε την πρόθεση, μεταφράζουμε τη λέξη και δημιουργούμε τον νεολογισμό. Επανάπτυξη, προπληρωμή.
Πολύ σπάνια θα βλέπατε πριν από 50 χρόνια με τη λέξη προπληρωμή κάπου, ενώ τώρα μπορεί να είναι κάτι πολύ συχνό. Και η άλλη μέθοδος είναι η παράφραση, κάτι δηλαδή που είναι πολύ δύσκολο να μεταφραστεί με τον παραπάνω τρόπο ως μεταφραστικό δάνειο. Βλέπουμε εδώ ότι μεταφράζεται περιφραστικά. Κατάθεση συμπληρωματικού καλύματος ή περιθωρίου. Άρα, σίγουρα και η παράφραση, η περίφραση είναι ένας τρόπος, άλλωστε αυτό που θέλουμε και πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε, είναι να έχουμε ακρίβεια και να μην δέχεται η μετάφρασή μας, να μην επιδέχεται αμφιβολίες και απορίες και ερωτήματα. Άλλο λεξιλογικό χαρακτηριστικό των οικονομικών κειμένων είναι τα συμφήματα, δηλαδή μη αυτοτελείς λέξεις που συνδυάζονται με άλλες λέξεις, με ολόκληρες λέξεις για να εκφράσουν νέα νοήματα. Στα ελληνικά, από τα ελληνικά ας πούμε έχουμε το αντί και βλέπουμε εδώ ότι δημιουργούνται λέξεις όπως anti-dumping, αντιπληθωριστικός, υπερπληθωριστικός, hyperinflation, ψευδοσύμβαση, μερκαντιλισμός, τοισμός, έτσι. Αυτά όλα έχουν περάσει, βλέπουμε και στα αγγλικά. Και από τα λατινικά έχουμε τα συμφήματα by, που δηλώνει το διμερές, το δι, bilateral convention, ας πούμε, διμερείς συμβάσεις, το interinsurance, διά, έτσι, και το super profit, π.χ. που είναι εντάξει το ίδιο περίπου με το hyper, αλλά εν πάση περιπτώσει συσχετίζονται το υπέρ και το super, το λατινικό. Μπορείτε να τα δείτε και τα δύο, και το hyper και το super. Αυτά λοιπόν τα συνθήματα βοηθούν στο να δημιουργηθεί η αντίθετη έννοια ή μια συμπληρωματική έννοια της βασικής λέξης της οποίας προηγούνται. Πώς μεταφράζουμε τους όρους με τα συνθήματα? Δεν είναι εύκολη υπόθεση, όπως βλέπουμε και εδώ. Παρότι υπάρχει μια φωνολογική και μορφολογική ομοιότητα, δεν είναι πάντα εύκολο να τα μεταφέρουμε ακριβώς ως μεταφραστικά δάνεια, έτσι. Πρέπει να έχουμε μια σταθερή σημασία που να αιτιολογείται από το νόημά τους, να μην δηλαδή είναι κάτι διαφορετικό, να μην μας θυμίζει η λέξη κάτι διαφορετικό από το νόημά της, και πολλές φορές η απόδοση είναι περιφραστική για να εξυπηρετηθεί η καλύτερη η σαφήνεια. Άλλο ένα χαρακτηριστικό είναι οι βραχυγραφίες. Είτε είναι συντομογραφίες, είτε είναι αρκτικόλεξα ακρονίμια, είτε είναι συγκράσεις λέξεων. Εδώ βλέπουμε συντομογραφία, CEO, ΔΝΤ, αρκτικόλεξα, SWIFT, Forex και συγκράσεις λέξεων econometric, petrodollar, θα τα δούμε. Τώρα, θα ήθελα να έχετε στο μυαλό σας ξεκάθαρο τη διαφορά συντομογραφίας και αρκτικόλεξου. Για παράδειγμα, οι συντομογραφίες είναι ό,τι διαβάζετε με τα αρχικά. CEO, ΔΝΤ, ή Δουνουτού, όπως το λένε κάποιοι. Δεν το διαβάζουμε CEO, έτσι. Και το ΔΝΤ δεν μπορεί να διαβαστεί κάπως στα ελληνικά. Το αρκτικόλεξο είναι αυτό που προκύπτει και πάλι από τα αρχικά των λέξεων, όπως εδώ βλέπουμε το SWIFT. Αυτό προέρχεται από κάποιες λέξεις, τώρα δεν το θυμάμαι ολόκληρο σαν περιεχόμενο. Δεν έχει και σημασία, εν πάση περιπτώσει, αλλά δεν το διαβάζουμε SWIFT, το διαβάζουμε SWIFT. Άρα, όταν κάτι είναι και τα δύο, και οι συντομογραφίες και τα αρκτικόλεξα ακρονίμια, προέρχονται από τα αρχικά λέξεων ενός όρου. Και τα χρησιμοποιούμε για συντομία μέσα στα οικονομικά κείμενα. Όταν όμως μπορούμε να τα προφέρουμε σαν λέξεις, τότε είναι αρκτικόλεξα, ενώ όταν τα διαβάζουμε με τα αρχικά τους, τότε είναι συντομογραφίες. Οι συγκράσεις λέξεων ουσιαστικά είναι όταν κόβουμε ένα μέρος από μία λέξη, όπως λέμε εδώ econometric, economic, έτσι.
Και τη συνδέουμε μαζί με μία άλλη, petrodollar, petroleum dollar, θα ήταν πετροδολάριο, έτσι, και δημιουργούμε μία νέα έννοια, πετρέλαιο και δολάριο, πετροδολάριο. Δεν είναι πετρελαιοδολάριο, θα μπορούσε να είναι έτσι σύνθετη. Όμως έχει γίνει μία σύγκραση, έχει κοπεί το μέρος μιας λέξης, έχει κολλήσει σε μια άλλη και έχει δημιουργηθεί μια νέα έννοια. Αυτό είναι επίσης πολύ κοινή περίπτωση στα οικονομικά κείμενα. Και εδώ βλέπουμε πάλι την διαφορά αρκτικόλεξων ακρονημίων. Βλέπουμε εδώ και ένα πιο απλό, πιο κοινό σε εμάς. Στη θέση τους χρησιμοποιούμε αρκτικόλεξα, ακροστοιχείδες που σχηματίζονται συνήθως από το πρώτο γράμμα κάθε ΔΕΗ, Δημόσια Επιχείρηση Ηλεκτρισμού, ΟΤΕ, Οργανισμός Τηλεπικοινωνιών Ελλάδος, Ίδρυμα Κοινωνικών Ασφαλίσεων, ΙΚΑ. Αυτά διαβάζονται σαν λέξεις, έτσι. Είναι αρκτικόλεξα. Ενώ τα άλλα είναι οι συντομογραφίες. Τι κάνουμε τώρα με τη μετάφραση των βραχυγραφιών? Όταν πετυχαίνουμε τέτοιες βραχυγραφίες, είτε συγκράσεις, είτε αρκτικόλεξα, είτε συντομογραφίες μέσα σε ένα οικονομικό κείμενο. Πράγμα που πόσο συχνό είναι? Πάρα πολύ συχνό. Για ποιο λόγο είναι πάρα πολύ συχνό? Γιατί υπάρχει η ανάγκη να υπάρχει συντομία και να υπάρχει και κωδική γλώσσα. Άλλωστε, πολλά κείμενα απευθύνονται από ειδικούς σε ειδικούς σε αυτή τη κατηγορία. Άρα, το να υπάρχει μια κωδικοποίηση είναι απαραίτητο, κυρίως για λόγους συντομίας και κατανόησης. Τώρα, όσον αφορά τη μετάφραση των βραχυγραφιών, πρέπει να προσέχουμε πολύ τη σημασιολογική δομή για να μας δώσει την ακριβή σημασία. Δηλαδή, πολλές φορές σε ένα ακρονίμιο μπορεί να υπάρχουν μερικά επίθετα και μερικά ουσιαστικά. Εμείς πρέπει να δούμε πώς αυτά, την αναφορά, τον προσδιορισμό, ας πούμε, ποιο επίθετο προσδιορίζει ποιο ουσιαστικό, να μην γίνει λάθος εκεί, ώστε να μπορέσουμε να αποδώσουμε την ακριβή σημασία και στη γλώσσα στόχο. Το δεύτερο βήμα αφορά είναι το να επιλέξουμε τον τρόπο διαχείρισης. Αφού δηλαδή καταλάβουμε τι εννοεί, έτσι, τι προσδιορίζει τι, επιλέγουμε πώς θα το διαχειριστούμε. Το ένα είναι να το διατηρήσουμε αυτούσιο, έτσι ακριβώς όπως είναι. Γιατί έχουμε εξειδικευμένο κοινό. Σε αυτή την περίπτωση αποφασίζουμε να το διατηρήσουμε χωρίς δεύτερη σκέψη. Το κοινό μας είναι εξειδικευμένο, διαβάζει ξένες πηγές, άρα θα μπορεί να το καταλάβει και να γνωρίζει ότι πρόκειται για το ίδιο πράγμα. Η δεύτερη επιλογή μας είναι να έχουμε ένα άμεσο δάνειο, για παράδειγμα πετροδόλαρο, πετροδολάριο, στην περίπτωση της σύγκρασης. Όμως υπάρχουν και περιπτώσεις όπως το eco-economics, έτσι, που και στα αγγλικά δημιουργείται μια επανάληψη, αλλά στα ελληνικά δεν το έχουμε συνηθίσει. Ουσιαστικά είναι τα οικολογικά οικονομικά. Αλλά θα ήταν λίγο περίεργο στα ελληνικά να έχουμε οικοοικονομία. Άρα εκεί χρησιμοποιούμε την παράφραση. Άρα είναι οι τρεις περιπτώσεις. Είτε πλήρης διατήρηση, είτε άμεσο δάνειο ή παράφραση. Τώρα θα μου πείτε τι θα επιλέξω εγώ από όλα αυτά. Σε κάποιες περιπτώσεις και με ποιο κριτήριο, εφόσον είμαι στην αρχή και δεν ξέρω. Εσείς θα επιλέξετε με το κριτήριο πρώτα απ' όλα της έρευνας, γιατί κάτι μπορεί να ξαναέχει μεταφραστεί. Αν υπάρχουν δύο επιλογές, εξετάζετε το παράγοντα σε ποιον απευθύνομαι. Απευθύνομαι σε γενικό κοινό ή σε ειδικούς. Αν τώρα μιλάμε για όρο που δεν υπάρχουν πηγές, δεν έχετε επιλογές να δείτε, τότε εκεί προσπαθείτε να διαχειριστείτε εσείς την μετάφραση από τη μία, εξετάζοντας το τι κοινό έχετε, σε ποιον απευθύνεστε, το κατά πόσο θα είναι κατανοητό το να χρησιμοποιήσετε, ας πούμε, ένα άμεσο δάνειο, θα είναι κάτι κατανοητό. Και στο τέλος, αν θέλετε να είστε απόλυτα ασφαλείς, θα χρησιμοποιήσετε την παράφραση, αρκεί να μην είναι κάτι παράτερο. Εξαρτάται και πάλι, όπως είπαμε, από το κοινό. Αν τώρα μιλάτε σε εξειδικευμένο κοινό και τους κάνετε παράφραση για έναν όρο που γνωρίζουν ως βραχυγραφία, θα είναι πάρα πολύ περίεργο για αυτούς, γιατί πολύ πιθανό να μην γνωρίζουν καθόλου τον όρο σαν παράφραση, έτσι. Άρα είναι λάθος. Αν όμως μιλάτε σε γενικό κοινό, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον όρο ως βραχυγραφία και σε παρένθεση, όπως εδώ ας πούμε, να χρησιμοποιήσετε και τον όρο τον ανεπτυγμένο. Εδώ ας πούμε, να το δούμε λίγο πιο αναλυτικά αυτό.
Μεταφραστικό δάνειο κατά λέξη μετάφραση. Βλέπουμε εδώ GNP, Gross National Product, το ΑΕΠ, σαν ακρονίμιο, ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Έτσι, ακριβής κατά λέξη μετάφραση των λέξεων. Τώρα, άλλο παράδειγμα, η μετάφραση με τη διατήρηση της ξενόγλωσσης βραχυγραφίας σε παρένθεση. Δηλαδή, θα βάλετε, έχετε ας πούμε το GMP, θα βάλετε ακαθάριστο εθνικό προϊόν ή ΑΕΠ και σε παρένθεση GMP. Έτσι λοιπόν υπάρχει σαφήνεια, δεν υπάρχει αμφισημία και αν δεν έχει παγιωθεί ο ξένος όρος ως βραχυγραφία, τότε βάζετε και τον ξένο όρο σε παρένθεση. Μπορείτε να διατηρήσετε τη βραχυγραφία, όπως είπαμε, για λόγους συντομίας, μεταφράζοντας μόνο την πρώτη φορά εμφάνιση σε παρένθεση, δηλαδή την πρώτη φορά που εμφανίζεται το GMP, το μεταφράζετε ως ΑΕΠ ή ως ακαθάριστο εθνικό προϊόν σε παρένθεση και στη συνέχεια το κρατάτε ως GMP, π.χ. Και αν πρόκειται για συγκεκριμένο κοινό, μεταφράζετε και τον όρο και τη βραχυγραφία, αν πρόκειται να είναι κοινό το οποίο θα το κατανοήσει. Για παράδειγμα, κείμενα για εσωτερική χρήση σε εταιρείες. Έτσι, μιλάμε για ένα συγκεκριμένο κοινό που έχει μια κωδική γλώσσα, έχουν μια γλώσσα μεταξύ τους που μπορούν να χρησιμοποιηθούν κωδικοποιημένες λέξεις. Και φυσικά, όπως λέμε σε κάθε περίπτωση και στην επιμέλεια, το λέγαμε συνέχεια, οι μεταφραστικές οδηγίες και εδώ θα σας καθοδηγήσουν. Πάνω απ' όλα, εσείς πρέπει να παίρνετε πρωτοβουλίες, πρέπει να δίνετε επιλογές και λύσεις στον πελάτη σας, αλλά οι μεταφραστικές οδηγίες στο τέλος είναι αυτές που θα σας καθοδηγήσουν. Οι σύνθετες λέξεις συνήθως μεταφράζονται περιφραστικά. Card holder, ας πούμε, κάτοχος πιστωτικής κάρτας, όχι καρτούχος, έτσι. Αυτού του τύπου οι σύνθετες λέξεις, όχι οι σύνθετες που είπαμε με συνθήματα, υπέραντι κτλ. Εδώ δεν κάνουμε κατά λέξη μετάφραση γιατί φαίνεται περίεργο στα ελληνικά. Πάμε στην επόμενη πόλη μας. Το SA είναι ακρονίμιο ή συντόμευση, σύμφωνα με αυτά που είπαμε. Πείτε μου και η εξωτερική. Ναι, συντόμευση ήθελα να γράψω. Ναι, συντομογραφία, εν πάση περιπτώσει, το ίδιο είναι. Πρόκειται για συντόμευση, καθώς διαβάζουμε τα αρχικά, δεν το διαβάζουμε σα, άρα ή say. Διαβάζουμε essay, άρα πρόκειται για συντομογραφία. Συνεχίζουμε με τα λεξιλογικά χαρακτηριστικά. Υπάρχουν και κάποια πιο ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, όπως εδώ, ας πούμε. Βλέπουμε word strings, έτσι λέγεται αυτό το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Μιλάμε για φράσεις ολόκληρες, που όμως δεν είναι γενικές φράσεις που χρησιμοποιούνται στην κοινή γλώσσα, είναι συγκεκριμένες για την οικονομική γλώσσα. Για παράδειγμα, over-the-counter market είναι η εξωχρηματιστηριακή αγορά. Δεν είναι κάτι που γίνεται άμεσα αντιληπτό με την πρώτη ματιά. Πρέπει να είναι κάτι που θα το ψάξουμε. Μπορεί να είναι κάτι που να μην έχει μεταφραστεί στη γλώσσα μας, αλλά σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να ψάξουμε σε κείμενα αγγλικά, ας πούμε, τι εννοεί, ποιο είναι το νόημα του over-the-counter market και να καταλάβουμε ότι πρόκειται για την εξωχρηματιστηριακή αγορά και να τη μεταφράσουμε, να το αποδώσουμε. Αυτό έχει αποδοθεί, ας πούμε, ως εξωχρηματιστηριακή αγορά και έχει επικρατήσει. Θα μπορούσε να έχει επικρατήσει ως εκτός χρηματιστηρίου αγορά ή αγορά εκτός χρηματιστηρίου. Το θέμα είναι να έχει γίνει αντιληπτό το νόημα. Και όπως είπαμε και στα ακρονίμια, να αναγνωρίζουμε τις σημασιολογικές και λογικές σχέσεις μεταξύ των λεξικών μονάδων. Άρα αυτές είναι standard εκφράσεις που θα βρούμε πολλές τέτοιες μεταφρασμένες με την έρευνά μας στις μεταφραστικές πηγές, αλλά υπάρχει περίπτωση να πρέπει να δημιουργήσουμε και κάποια που σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει πρώτα απ' όλα να καταλάβουμε το νόημά της. Για παράδειγμα εδώ, για την ίδια πρόταση, βλέπουμε τη σύγκριση μετάφρασης αναγλώσσα, over-the-counter market, εξωχρηματιστηριακή αγορά στα ελληνικά, Marseille κτλ. Δεν γνωρίζω γαλλικά, μην με
κακοχαρακτηρίστε. Εδώ βλέπουμε ότι έχει διατηρηθεί πάντως, έχει πάει το αγορά στην αρχή, γιατί είναι αυτή η δομή της γαλλικής γλώσσας, να πηγαίνει ο προσδιορισμός μετά το ουσιαστικό. Στα γερμανικά έχει διατηρηθεί η δομή όπως και στα ελληνικά, δηλαδή ungeregelter Freiverkehr, πρώτα το επίθετο και μετά το ουσιαστικό. Στα ισπανικά και στα ιταλικά συμπίπτουμε με τα γαλλικά και στα ρωσικά συμπίπτουμε με τα γερμανικά και τα αγγλικά. Με τα γερμανικά, και τα ελληνικά και τα αγγλικά. Βλέπουμε λοιπόν ποιες γλώσσες συμπίπτουν εδώ και με τη διάκριση των χρωμάτων. Άρα καταλαβαίνουμε ότι το πώς θα μεταφραστεί αυτός ο όρος, που έχει μεταφραστεί κατά το δυνατόν όσο πιο κοντά στην έννοιά του. Εδώ στα αγγλικά είναι και πιο μεταφορική, ενώ στις άλλες γλώσσες δεν έχει επιτευχθεί άμεσα. Εδώ, ας πούμε, δεν λέει out of stock market, λέει over the counter, ενώ σε όλες τις άλλες γλώσσες, ή μάλλον όχι, στις κυρίως ελληνικά, γερμανικά και ρωσικά έχει μεταφραστεί πιο κοντά στο κυριολεκτικό νόημα. Σίγουρα κάποιες γλώσσες έχουν πάρει τη μετάφρασή τους η μία από την άλλη. Για παράδειγμα, βλέπουμε τα ισπανικά και τα ιταλικά έχουν επηρεαστεί ως προς την απόδοση η μία από την άλλη, έτσι. Και ίσως έχουν επηρεαστεί και τα γερμανικά, γιατί βλέπουμε εδώ ότι υπάρχει αυτό το επίθετο που σημαίνει πιο ελεύθερος, έτσι, χωρίς κανονισμούς. Συνεπώς, αυτές τις εκφράσεις, όπως είπαμε, κάποιες θα τις βρείτε έτοιμες να έχουν επικρατήσει, κάποιες μπορεί να πρέπει να τις δημιουργήσετε. Ο κανόνας που θα έχετε πάντα στο μυαλό σας είναι να διατηρείτε σωστό νόημα. Να έχετε καταλήξει μάλλον στο συμπέρασμα το ποιο είναι το νόημα και στη συνέχεια να το αποδώσετε με τον κατάλληλο τρόπο. Δεν είναι απαραίτητο σε αυτόν τον τύπο κειμένων να κρατήσετε το λογοπαίγνιο ή τη μεταφορά, όπως λέγαμε π.χ. στο transcreation. Εδώ μπορείτε να μείνετε κοντά στη λέξη, κοντά στο νόημα. Είναι αυτό που σας λέω. Το σημαντικότερο κριτήριο είναι η σαφής δήλωση του όρου. Για παράδειγμα, βλέπουμε εδώ άλλον έναν όρο που είναι στην υποδηλωτικός, περιλαμβάνει την έννοια τη μεταφορική, turnkey agreement. Έτσι, turnkey agreement, ουσιαστικά αυτό μας δημιουργεί μια εικόνα, μια σύμβαση και ένα κλειδί που γυρίζει στην κλειδαριά, turnkey. Αυτό σημαίνει τη συμφωνία παράδοσης έργου με δυνατότητα άμεσης χρήσης. Είναι αυτό που λέμε με το κλειδί στο χέρι, ας πούμε, θα μπορούσα. Εσείς όμως δεν είναι απαραίτητο να το βάλετε με συμφωνία με το κλειδί στο χέρι, γιατί θα είναι κάπως γελίο. Δεν έχουν την ίδια δομή τα ελληνικά με τα αγγλικά. Αυτό το turnkey agreement ως όρος μπορεί να χρησιμοποιηθεί μέσα σε ένα κείμενο, όχι σε άρθρο εφημερίδας, μέσα σε κείμενο, σε μια ανάλυση οικονομική, σε μια έκθεση προϋπολογισμού. Αν εμείς τώρα χρησιμοποιήσουμε το συμφωνία με το κλειδί στο χέρι, θα είναι κάτι που μόνο σαν οδηγία από τον πελάτη μας θα πρέπει να το έχουμε πάρει. Συμφωνία παράδοσης έργου με δυνατότητα άμεσης χρήσης. Μπορείτε να το μεταφράσετε την πρώτη φορά και αν δείτε ότι επαναλαμβάνετε πολλές φορές, να κάνετε μια σύντμηση των λέξεων συμφωνία άμεσης χρήσης. Τα βασικά νοήματα, για να μην γράφετε 6-7 λέξεις πόσες είναι. Συμφωνία άμεσης χρήσης. Σημαντικότερο κριτήριο και πάλι λέμε είναι η σαφής δήλωση του όρου. Άλλο λεξιλογικό χαρακτηριστικό είναι οι παράγωγες λέξεις. Όπως βλέπουμε εδώ, ότι από lease to lease, από το ρήμα δηλαδή, option, δημιουργείται από το lease την μίσθωση, δημιουργείται το ρήμα to lease, μισθώνω, έτσι. Και από το ρήμα opt, επιλέγω, προαιρούμε, ας πούμε, δημιουργείται το option που είναι προαίρεση, δικαίωμα προαίρεσης. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και οι ιδιωτισμοί, δηλαδή όροι, είτε λέξεις μεμονωμένες είτε φράσεις που περιλαμβάνουν και έχουν και ένα πραγματολογικό περιεχόμενο μέσα. Για παράδειγμα, στα αγγλικά είναι dormant account, ένας λογαριασμός που κοιμάται, ας πούμε, θα λέγαμε, όπως το βλέπουν οι Άγγλοι, οι Αμερικανοί, δεν είμαι σίγουρη σε ποια ορολογία ακριβώς έχει δημιουργηθεί αυτός ο όρος. Για τα ελληνικά είναι ο αδρανής λογαριασμός, έτσι. Η front door, απευθείας χρηματοδότηση και είναι front door, ας πούμε, κάτι πολύ
στα ελληνικά θα μπορούσαμε να βάλουμε μπροστινή πόρτα. Είναι ιδιωτισμός, είναι καθαρά ιδιωματική έκφραση και για τη μετάφραση αυτών των εκφράσεων πρέπει να ψάχνουμε αφενός αν υπάρχουν πηγές στις οποίες να έχει μεταφραστεί, αφετέρου θα βρείτε και τέτοιες πηγές αρκετές βασικά στο υλικό που σας έχω δώσει και αν δεν έχει μεταφραστεί και πάλι να καταλάβουμε το τι εννοεί. Π.χ. εδώ εννοεί την απευθείας χρηματοδότηση. Οκ, αυτό είναι. Δεν θα ψάξουμε να κάνουμε κι εμείς το λογοπαίγνιο. Και να το μεταφράσουμε κάπως έτσι. Άρα, ως προς τη μετάφραση των ιδιωτισμών, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσουμε τη σημασία τους. Για να αναγνωρίσουμε τη σημασία τους, απαιτείται να έχει ο μεταφραστής άριστη γνώση και της κοινής και της ειδικής γλώσσας και να υπάρχει και επαρκής γνώση του συγκειμένου, δηλαδή το τι λέει γενικά το κείμενο, για να βγάλουμε άκρη ως προς το τι εννοείται σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο. Και επίσης απαιτείται άριστη γνώση της μητρικής γλώσσας και της ειδικής ορολογίας στη μητρική γλώσσα, για να βρει την ισοδυναμία αν υπάρχει ή αν δεν υπάρχει να δημιουργήσει έναν νεολογισμό ή να δημιουργήσει μια παράφραση που θα ικανοποιεί νοηματικά το νόημα του πρωτοτύπου. Πριν ξεκινήσουμε με τις δυσκολίες, θέλω να μου πείτε αν έχετε κάποια απορία ως προς τα χαρακτηριστικά των οικονομικών κειμένων, ως προς το πώς το διαχειριζόμαστε, πώς διαχειριζόμαστε τη μετάφραση. Αν υπάρχει κάτι που δεν καταλάβατε, κάτι που που θέλετε να το ξαναδούμε. Βλέπω ότι δεν υπάρχει κάποια απορία, άρα συνεχίζουμε. Λοιπόν, να δούμε τις δυσκολίες στη μετάφραση οικονομικών κειμένων, αν και νομίζω ότι ήδη από τα χαρακτηριστικά που είδαμε, τα λεξιλογικά και τα γλωσσικά χαρακτηριστικά, προκύπτουν και οι δυσκολίες, δηλαδή έτσι όπως τα λέμε τόση ώρα, προκύπτουν ποιες είναι οι δυσκολίες μεταφραστικές των οικονομικών κειμένων. Είδατε ότι πολλές φορές σας είπα ότι κάποια θα τα ψάχνετε και θα τα βρίσκετε, κάποια δεν θα τα βρίσκετε. Θα πρέπει να τα δημιουργήσετε εκ νέου. Άρα το ένα σκέλος δυσκολίας είναι ότι τα λεξικά δεν είναι πλήρη. Και όντως αυτό ισχύει σε κάποιο βαθμό. Δηλαδή, όταν έχουμε εκφράσεις που είναι παραπάνω και από 2 λέξεις, όταν έχουμε ιδιωτισμούς, η γλώσσα εξελίσσεται με ρυθμούς ραγδαίους, συνεπώς δεν είναι εύκολο ένα λεξικό να συμπεριλάβει τα πάντα και να είναι πλήρες. Αυτό που πρέπει σίγουρα να έχει ένας μεταφραστής ως προσόν για αυτή για να καταφέρει να τα βγάλει πέρα με αυτές τις δυσκολίες, είναι να μπορεί να κατανοήσει πολύ καλά τα οικονομικά νοήματα. Αυτό σημαίνει να έχει γνώσεις κάποιες οικονομικές και αυτό μπορεί να το πετύχει ένας μεταφραστής διαβάζοντας. Να έχετε δηλαδή απορία, να σας δημιουργείτε απορία για τα πάντα και να τα ψάχνετε, ειδικά στην αρχή όταν θα ξεκινήσετε. Τι σημαίνει αυτό, τι εννοεί δηλαδή. Έτσι, υπάρχουν άλλωστε κείμενα που απευθύνονται σε μη οικονομολόγους προκειμένου να κατανοήσουν οικονομικές έννοιες. Άρα, αφού έχετε το πλήρες νόημα και με τη βοήθεια κάποιου λεξικού μέχρι ενός σημείου, θα μπορέσετε να βγάλετε άκρη για το τι εννοούν και οι υπόλοιποι όροι και να τους αποδώσετε, καθώς όντως έτσι είναι πράγματι τα λεξικά δεν είναι πλήρη, όπως και στις περισσότερες μεταφράσεις ειδικές. Δηλαδή και τα νομικά λεξικά δεν είναι πλήρη και τα ιατρικά λεξικά δεν είναι πλήρη και αυτό οφείλεται περισσότερο στο ότι και υπάρχει τεράστιο εύρος, αλλά και δημιουργούνται νέοι όροι συνέχεια. Και οι νέοι όροι είναι αυτοί που μετά χρησιμοποιούνται κάθε εποχή κατά κόρον. Μετά ξεπερνιούνται, αφού δηλαδή περαστούν στο λεξικό, μετά από λίγα χρόνια ξεπερνιούνται, δημιουργούνται νέοι όροι και ακόμα δεν έχουν μπει. Άρα χάνεται λίγο εκεί η σειρά.
Τώρα, άλλες δυσκολίες. Εσείς ποιες πιστεύετε ότι είναι οι δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο μεταφραστής οικονομικών κειμένων, κατά τη γνώμη σας? Και μετά από όσα είπαμε, έτσι. Λοιπόν, βλέπω εδώ η μετάφραση νέας ορολογίας. Ναι, αυτό σίγουρα είναι, είναι ένα challenge, ας πούμε, ε, γιατί περιλαμβάνει όλο το φάσμα του να μάθουμε τι σημαίνει ο όρος, να διαβάσουμε γύρω από αυτόν. Βέβαια, στην πορεία, όπως σε κάθε ορολογία, κάποια πράγματα σας είναι πάγια γνώση, θα τα διαβάσετε μία φορά, δεύτερη, θα δημιουργήσετε ένα υπόβαθρο σιγά-σιγά και δεν θα τα διαβάζετε όλα. Άρα μπορεί να σας βγαίνει πιο εύκολα και η δημιουργία νέας ορολογίας. Σίγουρα στην αρχή θα απασχοληθείτε, θα θέλει περισσότερο χρόνο, θα αφιερώσετε περισσότερο χρόνο στο να καταλαβαίνετε, παρά στο να μεταφράζετε μηχανικά, έτσι, γιατί θα πρέπει να αφιερώνετε χρόνο στο να ψάχνετε όχι μόνο λέξεις, αλλά και νοήματα και τι εννοεί εδώ, και τι εννοούμε με αυτόν τον όρο. Θα πρέπει να μπείτε λίγο στην δουλειά του οικονομολόγου, να δημιουργήσετε ένα υπόβαθρο και στη συνέχεια θα δείτε ότι θα μπορεί να ρέει ο λόγος σας καλύτερα και να καταλαβαίνετε καλύτερα και το πρωτότυπο. Βλέπουμε άλλη μια απάντηση, ότι είναι απαιτητικά κείμενα από άποψη ορολογίας, αλλά συχνά αλλάζει συχνά η ορολογία και φυσικά παίζει ρόλο το κοινό στο οποίο απευθύνονται, πώς να κάνουν το κείμενο δηλαδή κατανοητό σε ένα κοινό που δεν είναι οικονομολόγοι. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο, σωστό και αυτό, καθώς τώρα φανταστείτε κάποιος που δεν είναι οικονομολόγος, εσείς ο μεταφραστής, να μπορεί να προσπαθεί να εξηγήσει σε άλλους μη ειδικούς μία έννοια που είναι οικονομική, είναι ειδική. Αυτό που λέμε συνήθως είναι ότι μπορούμε να εξηγήσουμε σε κάποιον άλλον κάτι που εμείς κατέχουμε πολύ καλά. Άρα, αν δεν κατέχεις κάτι, είναι δύσκολο να το εξηγήσεις σε κάποιον άλλον με απλά λόγια. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, για να μπορείτε να μεταφράσετε, μετάφραση όχι ότι είναι εξήγηση, αλλά αυτό που κάνουμε είναι να μεταφέρουμε νόημα, να προσπαθούμε να το κάνουμε όσο το δυνατόν πιο κατανοητό, να μην θυμίζει μετάφραση. Άρα θα μπορείτε να κάνετε όσο το δυνατόν καλύτερες μεταφράσεις όταν θα καταλαβαίνετε απόλυτα το νόημα. Και αυτό δεν θα γίνει από την αρχή, φυσικά, αλλά δεν πρέπει να σας απογοητεύει, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Δηλαδή, δεν μπορείς να πεις ότι πρώτα θα μάθω τέλεια οικονομικά και μετά θα αρχίσω να μεταφράζω οικονομικά. Ακόμη και σε σχολή να πάτε τώρα οικονομικών, ας πούμε, δεν σημαίνει ότι βγαίνοντας θα έχετε όλες τις έννοιες, όλο το υπόβαθρο. Σίγουρα θα έχετε κάτι καλύτερο, αλλά και πάλι μόνο με την τριβή και μόνο με το να διαβάζετε, μόνο με το να πέσουν περιπτώσεις μπροστά σας που πρέπει να τις ψάξετε, τότε θα καταλάβετε την αντιστοιχεία της ορολογίας μεταξύ αγγλικών και ελληνικών, μεταξύ γερμανικών και ελληνικών, οτιδήποτε, ό,τι μεταφράζεται. Άρα, έτσι να τα δούμε και λίγο επιγραμματικά. Η κατανόηση του νοήματος του πρωτότυπου κειμένου, όπως μου είπατε και εσείς, ότι είναι ειδικά κείμενα έχουν δυσκολία. Οι συνεχείς αλλαγές ορολογίας. Εδώ μας ξέφυγε ένα ορθογραφικό. Συμβαίνουν και στις καλύτερες οικογένειες. Λοιπόν, η δημιουργία νέων όρων και ενιών, η ιδιαίτερη ορολογία, π.χ. μόχλευση, αποθεματικά, που αυτά υπάρχουν και στην κοινή γλώσσα, αλλά με άλλες έννοιες. Πρέπει δηλαδή να καταλάβετε νέες, πιο έτσι σύνθετες λέξεις. Ύφος, το ύφος πρέπει να έχουμε συντομία προτάσεων, να μην έχουμε σύνθετο λόγο, όχι, δεν χρειάζεται ιδιαίτερη συνυποδήλωση. Εδώ μιλάμε για πιο λιτή γλώσσα. Πολλές αναντιστοιχίες που υπάρχουν μεταξύ οικονομικών συστημάτων και σε μεγάλο βαθμό, σε κάποιες περιπτώσεις, το να μην είναι δυνατή η περιφραστική απόδοση για λόγους σαφήνειας και ακριβολογίας.
Ε, Σημαντικό είναι να έχετε υπόψη ότι όταν μιλάμε για ακριβολογία δεν σημαίνει ότι εννοούμε κατά λέξη μετάφραση αυτομάτως, έτσι. Η ακριβολογία είναι η σωστή απόδοση του νοήματος με τη σωστή χρήση, με τη χρήση της κατάλληλης ορολογίας και φρασεολογίας της γλώσσας στόχου. Τώρα, αυτό που έχει πρωταρχική σημασία είναι να κατανοήσετε το νόημα του όρου, για να μην γίνει κάποια παρανόηση και να το μεταφέρετε με όσο το δυνατόν τη μεγαλύτερη αντιστοιχεία. Αυτό δεν σημαίνει όμως απαραίτητα ότι μιλάμε για κατά λέξη μετάφραση. Μην πάει δηλαδή το μυαλό σου ότι αφού θέλουμε ακριβολογία, πάμε όσο δυνατόν πιο κοντά στο νόημα, δεν βάζουμε μεταφορά. Όχι, αυτό δεν σημαίνει ότι θα πάμε στην κατά λέξη μετάφραση. Κυρίως μεταφράζουμε το νόημα. Απλά όπως σε άλλες μεταφράσεις μπορεί να κάνουμε, να το μορφαίνουμε λίγο, να το ωρεοποιούμε. Εδώ δεν μας χρειάζεται, θέλουμε να υπάρχει ακριβολογία. Άλλες δυσκολίες, ορισμένοι όροι έχουν διαφορετικές αποδόσεις ανάλογα με το χώρο που αφορούν. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι ένας όρος στα χρηματιστηριακά και ένας όρος στα τραπεζικά και να έχουν διαφορετική έννοια, άρα πρέπει να προσέξουμε το συγκείμενό μας, έτσι. Το ύφος και η φρασεολογία που χρησιμοποιείται είναι εξειδικευμένα και απαιτείται εξοικείωση με το αντικείμενο, γιατί σε διαφορετική περίπτωση αυτοί που θα διαβάζουν τις μεταφράσεις μας θα λένε ότι τις έγραψε εξωγήινος, δεν θα έχουν σχέση με αυτά που έχουν συνηθίσει να διαβάζουν. Και ένα πολύ πιο τεχνικό αλλά πολύ βασικό, απαιτείται προσοχή όταν έχουμε αριθμούς, που είναι πάρα πολύ συχνό σε αυτά τα κείμενα, και η προσαρμογή τους φυσικά, έτσι, ανάλογα με κόμμα ή με τελεία, τι σύστημα χρησιμοποιεί κάποιος. Έχουμε αριθμούς ως ποσά χρηματικά, έχουμε αριθμούς ως δείκτες, ως πλήθος. Άρα είναι πάρα πολύ ως ποσοστά. Είναι πολύ σημαντικό και να προσέχουμε τους αριθμούς, αλλά και τα σύμβολα που χρησιμοποιούνται, τις νομισματικές μονάδες, την προσαρμογή τους με το κόμμα και την τελεία. Σε αυτό τα cut tools, όπως είδαμε στα προηγούμενα σεμινάρια, βοηθούν πολύ. Δηλαδή στο να μεταφέρονται οι αριθμοί, να ελέγχετε το αν έχουν χρησιμοποιηθεί οι σωστοί αριθμοί ή αν έχει ξεφύγει κάτι, καθώς μπορούμε να κάνουμε και αυτόματες ρυθμίσεις για την προσαρμογή τους. Εσείς όμως που δεν δουλεύετε με cut tools, είναι πολύ σημαντικό να προσέχετε πάρα πολύ την μεταφορά των αριθμών, να τους δίπλο ελέγχετε και να τους προσαρμόζετε στη σωστή κάθε φορά μορφή. Άλλη μια ερώτηση. Ένας οικονομικός όρος έχει σε κάθε περίπτωση μία απόδοση μέσα στο ίδιο κείμενο. Σωστό ή λάθος? Περιμένουμε λίγο ακόμα. Λοιπόν, είναι λάθος. Φυσικά είναι αυτό που είπαμε εδώ, εντάξει, μας βοηθά στο να πούμε λάθος η σύνταξη της ερώτησης σε κάθε περίπτωση. Δεν ισχύει σε κάθε περίπτωση. Γενικά, ένας οικονομικός όρος προσπαθούμε κατά το δυνατό να υπάρχει μόνο αναφορικότητα, δηλαδή να έχει μέσα στο ίδιο κείμενο να μην χρησιμοποιείται με πολλές διαφορετικές αποδόσεις, μάλλον για πολλά διαφορετικά νοήματα η ίδια λέξη. Όμως, σε κάποιες περιπτώσεις αυτό δεν είναι εφικτό. Π.χ. το παράδειγμα της λέξης security, που μπορεί να σημαίνει και ασφάλεια και χρεόγραφο μέσα στο ίδιο κείμενο, στο ίδιο κειμενικό περιβάλλον. Όμως, σίγουρα προσπαθούμε να επιτύχουμε αυτή τη μόνο αναφορικότητα. Και πάμε να κάνουμε την ανακεφαλαίωσή μας, μιας και ήρθε και η ώρα για το διάλειμμά μας. Η οικονομική μετάφραση είναι η μετάφραση των κειμένων που έχουν να κάνουν με την οικονομία, τη φορολογία, τα χρηματιστηριακά κτλ. Έτσι, μακροοικονομία, μικροοικονομία, λογιστική επίσης. Αυτά είναι τα αμιγώς
οικονομικά κείμενα, όμως είδαμε ότι υπάρχουν και κείμενα τα οποία είναι συνδυαστικά, νομικά και οικονομικά, τεχνικά και οικονομικά, έτσι. Σίγουρα η οικονομική ορολογία, η οικονομική μετάφραση περιλαμβάνει μεγάλο εύρος κειμένων, τα είδαμε επιγραμματικά, οικονομικές καταστάσεις, ισολογισμούς, φορολογικές δηλώσεις, οικονομικά άρθρα, χρηματοοικονομικές εκθέσεις, φορολογικά. Και είδαμε και τα βασικά χαρακτηριστικά της γλώσσας της οικονομίας που πρέπει να έχει υπόψη του ένας μεταφραστής ως προς τα χαρακτηριστικά της γλώσσας. Να τα δούμε και λίγο πάλι έτσι συνοπτικά για να τα έχετε στο μυαλό σας. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, τώρα είναι εντάξει. Λοιπόν, και βλέπουμε εδώ μόνο αναφορικότητα, που είπαμε ότι σε κάθε κειμενικό περιβάλλον επιτρέπεται μόνο μία σημασία, η συνυποδήλωση που συνηθίζεται σε συγκεκριμένους τύπους οικονομικών κειμένων, όπως είναι αυτά που πρέπει να πείσουν, δηλαδή ο τύπος και τα ενημερωτικά διαφημιστικά φυλάδια τραπεζών, γενικά πιστωτικών ιδρυμάτων, η διαφάνεια και η ακρίβεια των όρων, να μας θυμίζουν δηλαδή αυτό που θέλουμε. Φυσικά, όπως είπαμε, όλα αυτά τα προσπαθούμε, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που δεν γίνεται, γιατί οι λέξεις δεν είναι ότι δημιουργούνται από ένα ειδικό συμβούλιο, οι όροι που καθορίζει την ορολογία. Στη συνέχεια, τα λεξιλογικά χαρακτηριστικά, οι διεθνισμοί, οι νεολογισμοί, και είδαμε πώς διαχειριζόμαστε τη μετάφραση διεθνισμών και νεολογισμών, τα συμφήματα που συνδυάζονται με λέξεις και δημιουργούν νέες λέξεις, νέα νοήματα, πώς μεταφράζουμε τους όρους με συμφήματα, έτσι. Οι βραχυγραφίες, συντομογραφίες, αρτικόλεξα, ακρονίμια, συγκράσεις. Είδαμε πώς διαχειριζόμαστε την μετάφραση των βραχυγραφιών, οι σύνθετες λέξεις, τα word strings, οι ιδιωματικές ας πούμε φράσεις, οι παράγωγες λέξεις και οι ιδιωτισμοί. Αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά των οικονομικών κειμένων, και είδαμε και τις δυσκολίες στη μετάφραση των οικονομικών κειμένων που προκύπτουν από αυτά ακριβώς τα χαρακτηριστικά. Λοιπόν, άρα κάνουμε ένα 15 λεπτό διάλειμμα και επιστρέφουμε για το δεύτερο μέρος.
Λοιπόν, επανερχόμαστε και συνεχίζουμε με το δεύτερο μέρος. Αυτή τη φορά θα δούμε τώρα κάποιες δυσκολίες έτσι, στη μετάφραση οικονομικών κειμένων και στη συνέχεια θα κάνετε και οι ίδιοι πρακτική με σύντομα κείμενα εδώ μες στο μάθημα. Για παράδειγμα, εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα της οικονομικής έκθεσης εταιρείας. Τώρα, αυτό που βλέπετε εδώ είναι ουσιαστικά το external review του studio, για να καταλαβαίνετε κιόλας. Αυτά που έχω κυτρινίσει είναι οι όροι που θέλουν προσοχή και που πρέπει να τους γνωρίζετε. Η μετάφραση αυτή είναι από τα ελληνικά προς τα αγγλικά. Και βλέπουμε εδώ ότι έχουμε τον όρο ετήσια οικονομική έκθεση, που είναι Annual Financial Report. Κατά λέξη ουσιαστικά είναι η μετάφραση. Μάλλον η ελληνική έχει προκύψει από την αγγλική, άλλο που εδώ μεταφράζουμε αντίστροφα. Ουσιαστικά δηλαδή δεν είναι ετήσια οικονομική αναφορά, ας πούμε ο ελληνικός όρος, είναι ετήσια οικονομική έκθεση. Αυτό πρέπει να προσέξετε ως προς την ορολογία. Το να πείτε ετήσια οικονομική αναφορά, ας πούμε, είναι κάτι που δεν θα γινόταν κατανοητό. Ή εδώ, ετήσια έκθεση διαχείρισης, Annual Management Report. Όλα αυτά είναι στάνταρ έγγραφα. Έκθεση ελέγχου ορκωτού ελεγκτή. Audit report by the auditor, accountant. Ετήσιες οικονομικές καταστάσεις, annual financial statements. Δηλαδή, οι καταστάσεις είναι statements, η έκθεση είναι report. Και αυτό ισχύει γενικά στα οικονομικά. Η χρήση, πολύ σημαντικός όρος. Αν δεν γνωρίζετε ότι η χρήση είναι το έτος, δεν θα το μεταφράσετε ως year. Η οικονομική χρήση ή η χρήση, σκέτο. Τι λέμε, ας πούμε, τα αποτελέσματα χρήσης της περίοδου 2009-2010. Εννοούμε τα αποτελέσματα του έτους, της ετήσιας δραστηριότητας. Παρακάτω, συνυποβάλλουμε τις οικονομικές καταστάσεις της εταιρείας ή τη ισολογισμό, κατάσταση χρηματοοικονομικής θέσης, κατάσταση αποτελεσμάτων, κατάσταση συνολικού εισοδήματος, κατάσταση ταμειακών ροών, κατάσταση μεταβολών ιδίων κεφαλαίων, καθώς και το προσάρτημα. Βλέπουμε εδώ όλους αυτούς τους όρους, όλα αυτά τα έγγραφα, τα οποία με τον καιρό μεταφράζονται σε οικονομικά κείμενα, θα σας γίνουν στάνταρα ορολογία και δεν θα τα ψάχνετε συνέχεια. Κατανοητά μέχρι εδώ, κάτι άλλο που ίσως προσέξατε? Φυσικά υπάρχουν και άλλοι όροι, αλλά εμπίπτουν περισσότερο στην νομική ορολογία, όπως η Γενική Συνέλευση, τακτική, η Γενική Συνέλευση των Μετόχων κτλ. Βλέπουμε εδώ πάλι τη χρήση. Υποβάλλουμε προς έγκριση την παρούσα έκθεση για τη χρήση που έληξε στις 31 Δεκεμβρίου 2009, for the year. Έτσι, η χρήση είναι το έτος σε αυτό το κειμενικό περιβάλλον. Βλέπουμε και κάποιους πιο ενδιάμεσους οικονομικούς όρους. Δεν ξέρω, εσείς βλέπετε εδώ στην αίθουσα ή να κάνω ένα zoom, γιατί δεν το λέτε. Λοιπόν, βασικά μπορώ και από εδώ. Όχι, συγγνώμη. Από... Πώς το είχα κάνει την άλλη φορά? Μισό λεπτό. Options. Settings. Περίεργο. Ναι, δεν το κάναμε εδώ. Το είχαμε κάνει zoom στα αποτελέσματα στον browser. Τώρα εδώ δεν ξέρω πώς μπορεί να... για το εδώ. Κατευθείαν, συγγνώμη. Κάνουμε ένα... Και πάλι.
Λίγο δύσκολο. Εντάξει, κάτι βλέπετε όμως καλύτερα. Είναι πιο ενδιάμεση όρη. Δεν είναι τόσο ξεκάθαρη ορολογία, δεν είναι ανώδυνη όρη, όπως τα λέγαμε. Βλέπουμε εδώ έχουμε τη θετική πορεία, positive performance, μεγεθυμένη εταιρεία, enlarged company, απορρόφηση, absorption, δανεισμός από την κοινή γλώσσα, έτσι. Με τις επενδύσεις investments, okay, ισοτιμία, rate, μετρητής, cash. Βλέπετε ότι υπάρχει σε μεγάλο βαθμό κυριολεκτική απόδοση των λέξεων. Κατά λέξη μετάφραση μπορεί να πει κάποιος. Δηλαδή υπάρχει ένα μέρος της οικονομικής μετάφρασης που είναι το κατά λέξη και υπάρχει και ένα μέρος της οικονομικής μετάφρασης που φέρει πραγματολογικό, σημασιολογικό φορτίο, όπως το turnkey agreement, ας πούμε, που βλέπαμε. Πρέπει να ξέρετε τι σημαίνει για να το μεταφράσετε κατάλληλα στα ελληνικά. Εδώ έχουμε μία περίπτωση με πολλούς αριθμούς και βλέπουμε εδώ την προσαρμογή που γίνεται από για τα αγγλικά από τελεία για το διαχωρισμό των χιλιάδων σε κόμμα για το διαχωρισμό των δεκαδικών ψηφίων και το αντίστροφο στα αγγλικά. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το προσέχετε πολύ. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι η νομισματική μονάδα, το USD, πάει μπροστά από το ποσό, ενώ στα ελληνικά το γράφουμε έτσι, στα αγγλικά προσέχουμε να δούμε τι είναι πιο συνηθισμένο. Αυτό είναι το localization, ας πούμε, η προσαρμογή που κάνουμε. Αντίστοιχα, το κόμμα και η τελεία αλλάζουν και στα ποσοστά και παντού. Εδώ βλέπουμε πρότυπο ενός ισολογισμού. Βλέπετε ότι υπάρχουν συγκεκριμένες θέσεις και μάλιστα είναι και αριθμημένες σε μεγάλο βαθμό. Έχουν αριθμούς δίπλα. Αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί υπάρχει αυτή η στάνταρ φόρμα, η ελληνική, η οποία περιλαμβάνει πολλές θέσεις αριθμημένες. Εδώ, ας πούμε, μας λείπει το α, γιατί δεν είναι relevant, δεν είναι σχετικό για αυτή την εταιρεία. Αν ήταν σχετικό, θα παρουσίαζε και αυτές τις θέσεις. Άρα, κάθε φορά σε έναν ισολογισμό περιλαμβάνονται οι θέσεις, και όταν λέω θέσεις εννοώ οι εγγραφές, έτσι, που αφορούν στη δραστηριότητα της εταιρείας και που έχει σημασία να παρουσιαστούν στον ισολογισμό της. Αυτές τώρα οι μεταφράσεις είναι αρκετά στάνταρ, θα τις βρείτε δηλαδή πολύ εύκολα στις πηγές που γενικά ψάχνετε, αλλά και στις πηγές που σας έχω δώσει στο Moodle. Είναι σημαντικό πάντως, επειδή είναι πολύ, εδώ ας πούμε οι ισολογισμοί θέλουν συντομία, όσο το δυνατόν αποφεύγουμε την παράφραση. Είναι σημαντικό να κατανοήσετε τι ακριβώς εννοούν, για να μπορέσετε να μεταφράσετε και με συντομία, αλλά και με πληρότητα το νόημα. Βλέπουμε εδώ και ένα παράδειγμα αγγλικών. Η παρουσίαση είναι περίπου η ίδια. Εδώ δεν είναι αριθμημένο, εντάξει, σε άλλες περιπτώσεις είναι. Η σειρά γενικά έχει ομοιότητες, για παράδειγμα assets, liabilities. Ενεργητικό, παθητικό. Είναι πάντα έτσι. Και τα ποσά, εδώ προσέχουμε επίσης πάρα πολύ τους αριθμούς μας. Είναι πάρα πολύ βασικό. Και πάμε λίγο να δούμε τις ιδιότητες του μεταφραστή οικονομικών κειμένων. Μισό λεπτό. Πάμε να δούμε λοιπόν τι προσόντα πρέπει να έχει ο μεταφραστής οικονομικών κειμένων για να μπορέσει να έχει καλά αποτελέσματα στα κείμενά του. Πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι, όπως σε κάθε είδος μετάφρασης, αλλά έτσι και στην οικονομική μετάφραση, ο μεταφραστής έρχεται αντιμέτωπος με δύο πολιτισμούς και δύο γλώσσες. Έχουμε δηλαδή δύο μέρη τα οποία επιθυμούν να επικοινωνήσουν. Διαφορετικό επίπεδο γνώσεων έχει ο αποδέκτης, διαφορετικό επίπεδο γνώσεων έχει ο εντολέας, διαφορετικό σύστημα έχει συνηθίσει και έχει κατανοήσει ο ένας και διαφορετικό ο άλλος. Και ενδεχομένως να έχουμε και διαφοροποιημένο σκοπό του μεταφράσματος. Αυτά δηλαδή
είναι τα challenges που έχει να αντιμετωπίσει ο μεταφραστής και γι' αυτό θα πρέπει να διαθέτει άριστο επίπεδο στη γλώσσα στόχο και στη γλώσσα πηγή, να έχει βασικές γνώσεις οικονομικών, να έχει ένα υπόβαθρο, αυτό που λέμε, το οποίο μπορεί να το έχετε κάποιοι, γιατί κάποιοι μεταφραστές μπορεί να έχουν σπουδάσει σε οικονομική σχολή, να έχουν γλωσσικές γνώσεις σε γλώσσες και έτσι να ασχοληθούν με την οικονομική μετάφραση. Μπορεί όμως να μην έχετε ασχοληθεί με τα οικονομικά, αλλά σιγά σιγά μεταφράζοντας, ερευνώντας, ψάχνοντας, διαβάζοντας, να αποκτήσετε βασικές γνώσεις οικονομικών, να χτίσετε ένα υπόβαθρο που θα σας βοηθά να καταλαβαίνετε μέχρι ενός σημείου και να συμπληρώνετε μετά με έρευνα την κατανόησή σας, την κατανόηση του κάθε κειμένου που πρόκειται να μεταφράσετε. Φυσικά η καλή χρήση νέων τεχνολογιών, του υπολογιστή πρωταρχικά και στην πορεία των CAD Tools και του OCR μας βοηθά πολύ. Τα CAD Tools μας βοηθούν για τον απλούστατο λόγο ότι αποθηκεύουμε εκεί την ορολογία μας και επειδή δεν μπορούμε να τα θυμόμαστε όλα απ' έξω, μιλάμε για ειδική ορολογία, δεν είναι πράγματα που τα χρησιμοποιούμε κάθε μέρα. Έχοντας ψάξει, έχοντας κάνει έρευνα για έναν όρο, αποθηκεύεται στη μνήμη μας και μπορούμε πολύ εύκολα να τον ανασύρουμε για επόμενες μεταφράσεις, χωρίς να τον ξαναψάχνουμε ή χωρίς να το γράφουμε σε post ή σε τετράδια για να το θυμηθούμε. Έτσι, με αυτόματο τρόπο αποθηκεύουμε όλη μας τη δουλειά, δημιουργούμε εξειδικευμένη οικονομική μνήμη ή οικονομικές μνήμες, π.χ. Άλλοι για συμβάσεις, ή κατηγοριοποιούμε μέσα στη μνήμη μας. Έχουμε μια οικονομική μνήμη και κατηγοριοποιούμε για συμβάσεις, για ασφαλιστικά, για τραπεζικά. Αντίστοιχα, μπορούμε να δημιουργήσουμε βάση ορολογίας για τις γλώσσες από και προς τις οποίες μεταφράζουμε. Άρα μας βοηθούν πολύ. Και με το OCR, δηλαδή την οπτική αναγνώριση χαρακτήρων, μπορούμε να μετατρέψουμε τα κείμενα που μας έρχονται σε hard copy, που είναι πολύ πιθανό να μας έρχονται, να τα μετατρέψουμε σε επεξεργάσιμα κείμενα και να τα επεξεργαστούμε με CAD Tools. Και πολλές φορές εκμεταλλευόμαστε με αυτόν τον τρόπο και το να μην μεταφέρουμε τους αριθμούς. Γιατί το OCR μπορεί να τους διαβάσει, άρα οι αριθμοί να περαστούν σχεδόν αυτόματα και εμείς να έχουμε να κάνουμε έναν έλεγχο αν έχουν περαστεί όλα σωστά. Αλλά τουλάχιστον δεν τους γράφουμε από την αρχή. Σίγουρα πρέπει να κάνετε μια επένδυση στην αρχή σε δίγλωσσα και μονόγλωσσα οικονομικά λεξικά για τις γλώσσες σας. Δεν χρειάζονται πολλά, να διαλέξετε δύο καλά που θα σας βολεύουν, θα προτείνουμε κι εμείς. Γιατί κάποιοι όροι είναι πιο αξιόπιστο, είναι πραγματικά κάποιοι όροι τους βρίσκουμε μόνο στα λεξικά. Δηλαδή, όσο και να τους ψάξεις, μπορεί να τους βρίσκεις μέσα σε πηγές, αλλά δεν θα βρεις την αντιστοιχεία, την κατάλληλη μετάφραση και μπορεί να φτάσεις στο συμπέρασμα ότι δεν υπάρχει αντίστοιχη μετάφραση ακόμα, όμως αυτό πρέπει πρώτα να το κοιτάμε σε ένα λεξικό εξειδικευμένο. Το περιεχόμενο των λεξικών δεν είναι βέβαιο ότι έχει βγει πάντα, έχει δημοσιευτεί στο ίντερνετ, είτε μέσω του ΙΑΤΕ είτε οτιδήποτε, άρα ακόμη υπάρχουν όροι που μπορούμε να τους βρούμε μόνο στα λεξικά. Καλό είναι επίσης να διατηρείτε ένα κόρπους παράλληλων κειμένων. Για παράδειγμα, για τους ισολογισμούς δεν υπάρχει λόγος να τους κάνετε, εκτός αν σας τους στέλνουν σε επεξεργάσιμη μορφή. Διαφορετικά, επειδή έχουν και μια σύνθετη διάταξη, δεν υπάρχει λόγος να τους κάνετε OCR και να τους δουλεύετε με CAD Tools. Δουλεύοντας πάνω σε ισολογισμούς, θα χτίσετε την φόρμα που θα είναι μεταφρασμένη σε όποια γλώσσα προς την οποία θέλετε να μεταφράζετε και θα τα έχετε ως παράλληλα κείμενα και κάθε φορά θα προσθέτετε, θα αφαιρείτε παιδεία για να το προσαρμόσετε. Αλλά και γενικότερα μπορείτε να διατηρείτε παράλληλα κείμενα που θα σας βοηθούν στην κατανόηση των κειμένων που θα έχετε προς μετάφραση. Δηλαδή, όταν πέφτετε πάνω σε ένα κείμενο το οποίο σας βοηθά να καταλάβετε ένα συγκεκριμένο σημείο, περιλαμβάνει ωραία ορολογία με συνοχή, ας πούμε, προς το αντικείμενο, καλό είναι να το κρατήσετε για να σας βοηθήσει και σε μελλοντικές μεταφράσεις. Και φυσικά αγάπη και μεράκι για αυτό που κάνει πρέπει να έχει ο μεταφραστής, γιατί δεν είναι εύκολη δουλειά και είναι κάτι που πολύ εύκολα μπορεί να πει κάποιος «Δεν βαριέσαι, δεν γίνεται τώρα, τα παρατάω, δεν είμαι καλός σε αυτό που κάνω». Στην αρχή δεν θα είναι εύκολο, πρέπει να ακολουθήσετε αυτές τις τεχνικές που λέμε και εδώ και να έχετε υπομονή
και αγάπη για αυτό που κάνετε για να μπορέσετε να φτάσετε σε ένα καλό επίπεδο. Τίποτα άλλο δεν μπορεί να γίνει χωρίς δυσκολία. Τα παράλληλα κείμενα τι ακριβώς είναι. Νομίζω ότι τώρα απαντήθηκε η ερώτηση. Αν δεν καταλάβετε, να το επαναλάβουμε. Τώρα, ένας βασικός προβληματισμός που μπορεί να απασχολήσει ένα μεταφραστή είναι ποιον από όλους τους όρους να διαλέξει για να αποδοθεί το σωστό νόημα. Τώρα, η απάντηση είναι ότι για να κατανοήσουμε σε ποιο context, σε ποιο πεδίο, ποια ομάδα ανήκει κάθε έγγραφο, αλλά και σε ποιον απευθύνεται, πρέπει να έχουμε υπόψη μας την ορθή απόδοση του νοήματος. Αυτό είναι που πρωταρχικά μας καθοδηγεί. Έτσι. Άρα, θέλετε να επαναλάβουμε για τα παράλληλα κείμενα, ναι, θα το ξαναπούμε. Σε αυτό το ερώτημα, ποιον από όλους τους όρους να διαλέξουμε για να αποδίδει το σωστότερο νόημα, πρέπει να βάλουμε μπροστά το ποιος από όλους τους όρους αποδίδει το σωστότερο νόημα, ποιος είναι πιο ξεκάθαρος, ποιος έχει μεγαλύτερη διαφάνεια και ακριβολογία. Σε ποιο πεδίο εντάσσεται το κείμενό μας, είναι για εφημερίδα, είναι για εσωτερική χρήση σε μια εταιρεία, ποιο είναι το κοινό μας, είναι οι εργαζόμενοι μιας εταιρείας ή είναι οι οικονομολόγοι σε μια δικηγορική εταιρεία, ας πούμε. Οτιδήποτε. Όλα αυτά πρέπει να τα λαμβάνετε υπόψη σας και να στοχεύετε στην καλύτερη κατανόηση. Λοιπόν, και είπαμε για τη συλλογή και συντήρηση παραλλήλων κειμένων, τα κόρπορα, όπως λέμε, που ουσιαστικά είναι κείμενα τα οποία είναι σχετικά με τα αντικείμενα τα οποία μεταφράζουμε, για παράδειγμα, κείμενα που επεξηγούν τις θέσεις ενός ισολογισμού ή κείμενα που επεξηγούν τους κανονισμούς που ισχύουν για τις ενδοκοινοτικές συναλλαγές στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορεί να είναι παράλληλο κείμενο ένα άρθρο της νομοθεσίας, το οποίο μας βοηθά να κατανοήσουμε συγκεκριμένα πράγματα τα οποία μεταφράζουμε. Γενικά, παράλληλα κείμενα είναι τα σχετικά κείμενα με αυτό που μεταφράζουμε και μας βοηθάνε να το κατανοήσουμε καλύτερα, καθώς πρόκειται για ένα ειδικό κείμενο. Παρακαλώ, ό,τι δεν καταλαβαίνετε, ελεύθερα μπορείτε να το ρωτάτε. Λοιπόν, να κάνω τώρα εγώ μια ερώτηση. Σε έναν ισολογισμό, έτσι επειδή είπαμε αρκετά για τους ισολογισμούς, η λέξη liability σημαίνει ευθύνη, παθητικό, υπαιτιότητα. Η λέξη αυτή είναι δανεισμένη από την κοινή γλώσσα, μπορεί να έχει όλες αυτές τις σημασίες. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι σε έναν ισολογισμό τι σημαίνει. Εντάξει. Για πείτε μου, τι λέτε. Μαρίνα. Πάμε και να δούμε. Λοιπόν, παθητικό είναι η σωστή απάντηση. Ευθύνη και υπαιτιότητα είναι οι σωστές μεταφράσεις για τη λέξη liability, αλλά όχι σε αυτό το context. Εδώ έχουμε το ενεργητικό, assets και liability που είναι παθητικό, ευθύνη. Εντάξει, η ερώτηση έτσι και αλλιώς αυτή τώρα πολλοί μπορεί να μην έχετε μελετήσει καθόλου οικονομική ορολογία, απλώς περισσότερο οι ερωτήσεις είναι για να σας δείξω τι σημασία, τι σημασιολογικό βάρος μπορεί να έχει στο ένα πεδίο αυτή η λέξη και τι στο άλλο. Και η ορολογία, αν επαρκούν τα λεξικά οικονομικής ορολογίας, υπάρχουν λεξικά οικονομικής ορολογίας, όμως κατά πόσο αυτά είναι πλήρη, κατά πόσο μας ικανοποιούν ως προς τις ανάγκες που έχουμε για την ορολογία, δυστυχώς δεν μας ικανοποιούν και γι' αυτό υπάρχει ανάγκη ο μεταφραστής, όπως είπαμε, να χτίσει ένα υπόβαθρο βασικών οικονομικών γνώσεων, άρα να μπορεί να κατανοήσει βασικές έννοιες και να τις ξεχωρίσει και να ξέρει να αποκτήσει εμπειρία στο τι και πού να ψάχνει, να διαχειρίζεται σωστά τις πηγές του.
Τα εργαλεία τώρα που πρέπει να έχει ο μεταφραστής οικονομικών κειμένων πάνω στο γραφείο του είναι κάποια λεξικά νομικών, οικονομικών όρων, συνήθως συνδυάζονται, ή τραπεζικών, οικονομικών, νομικών, χρηματοοικονομικών, τραπεζικών. Αυτά τα λεξικά συνδυάζονται συνήθως. Είτε δίγλωσσα είτε μονόγλωσσα. Βάσεις ορολογίας και ενημερωμένες νομικές μνήμες, αν δουλεύετε με οικονομικές μνήμες, συγγνώμη, αν δουλεύετε με CAD tools. Τα CAD tools τα οποία βοηθούν πάρα πολύ σε αυτό. Δυνατότητα να κάνει αναζητήσεις στο διαδίκτυο. Παράλληλα κείμενα τα οποία συγκεντρώνει και διατηρεί καθώς δουλεύει. Και πρόσβαση σε κάποια βασική βιβλιογραφία για την κατανόηση κύριων ενιών. Για παράδειγμα, μπορεί να σας βοηθήσει και μια οικονομική εγκυκλοπαίδεια σε αυτό. Φυσικά και το διαδίκτυο βοηθάει πάρα πολύ σε αυτή την περίπτωση για να μην έχετε τα 1000 βιβλία, έτσι. Όμως υπάρχουν και κάποια βιβλία τα οποία είναι σαν επιτομές οικονομικών πλευρών της οικονομικής επιστήμης, που μπορεί να σας βοηθήσουν σε γρήγορο διάστημα να αποκτήσετε ένα υπόβαθρο. Τώρα, οικονομικά λεξικά, π.χ. για γερμανοελληνικά, ελληνογερμανικά, προτείνουμε το λεξικό του Καΐση, που είναι πολύ καλό και έχει και μια πιο παλιά και μια πιο πρόσφατη έκδοση. Ως προς τα οικονομικά, χρηματοοικονομικά, τραπεζικά, νομικά, είναι το λεξικό του Χρυσοβιτσιώτη, Σταυρακόπουλου, που είναι επίσης πολύ καλό αγγλοελληνικό, ελληνοαγγλικό. Επίσης το ενοιολογικό λεξικό ναυτιλιακών όρων για ναυτιλιακούς οικονομικούς όρους και πολλά, αυτά έτσι ενδεικτικά, και πολλά online λεξικά και γλωσσάρια που θα βρείτε, όπως είπαμε, αυτά τώρα σας τα έχω βάλει εδώ ενδεικτικά, όμως θα βρείτε πολλά και στο Moodle, στο αρχείο που έχουμε με το υλικό, με τα γλωσσάρια. Τώρα, τι κάνουν οι μεταφραστικές μνήμες και βάσεις ορολογίας για όσους δεν έχετε ασχοληθεί με CAD tools? Συγκεντρώνουν υλικό από παλαιότερες μεταφράσεις, εμπλουτίζονται διαρκώς, όσο δουλεύουμε αυτές μεγαλώνουν και εμπλουτίζονται, και τι κάνουν στη συνέχεια? Αφού τις εμπλουτίσουμε, στην αρχή δηλαδή μπορεί να μην μας βοηθούν πολύ, αλλά όσο μεγαλώνουν θα μας εμφανίζουν αποτελέσματα, θα βοηθούν στην παραγωγικότητα και την εξοικονόμηση χρόνου, αλλά και στη διατήρηση της ποιότητας των μεταφράσεών μας. Και με το πέρασμα των χρόνων διευκολύνει την αναζήτηση και τη δουλειά του μεταφραστή σε σημαντικό βαθμό. Οι βάσεις ορολογίας και οι μεταφραστικές μνήμες αξιοποιούνται μέσω της χρήσης των CAD tools. Έτσι, πέρα από το να χρησιμοποιούμε μία μεταφραστική μνήμη και μία βάση ορολογίας και να μην ψάχνουμε για όρους που ήδη έχουμε ξαναψάξει, με τα CAD tools μπορούμε να κάνουμε και αυτοματοποιημένους ελέγχους ποιότητας για την συνοχή, ας πούμε, την συνέπεια της ορολογίας, την σωστή γραφή των αριθμών και πολλούς άλλους ποιοτικούς ελέγχους. Μπορούμε να δημιουργήσουμε νέες μνήμες και να εμπλουτίσουμε τις ήδη υπάρχουσες και βάζοντας ένα κείμενο μέσα σε ένα CAD tool, αυτό το κείμενο κρατάει τη μορφοποίησή του, δεν το πειράζουμε δηλαδή πάνω εκεί που είναι ώστε να το χαλάσουμε και γίνεται ουσιαστικά μια αυτόματη μορφοποίηση, ώστε να μην έχετε να ασχοληθείτε στο τέλος με το να ξαναφτιάξετε, να ξαναγράψετε το κείμενο, αφού το ξαναγράψετε να κάνετε τη μορφοποίηση, αλλά να σας βγει έτοιμο μέσα από το στούντιο. Αυτά που προτείνουμε εμείς ως πιο έτσι γνωστά είναι το στούντιο, εντάξει τώρα έχουμε φτάσει στο 2017, το Multiterm, WordFast Pro και WordFast Anywhere που είναι η δωρεάν έκδοση, το MemoQ, το MateCut που είναι online CAD tool και δωρεάν, το WinAlign ή το alignment του Studio για την ευθυγράμμιση κειμένων που δεν έχουν μεταφραστεί σε CAD tool και θέλουμε να τα περάσουμε σε μνήμες, ή τον WordFast Aligner που είναι αντίστοιχη εφαρμογή και το SDL Multiterm που είναι για τη δημιουργία βάσεων ορολογίας. Πηγές ορολογίας στο διαδίκτυο, το οποίο λύνει τα χέρια των μεταφραστών, καθώς δεν χρειάζεται πια να ψάχνουμε μόνο σε έντυπες πηγές. Βλέπουμε εδώ ενδεικτικά κάποια site τα οποία γνωρίζετε. Αυτό που θέλουμε να προσθέσουμε είναι ότι υπάρχουν
γλωσσάρια και συζητήσεις, φόρουμ για την οικονομική ορολογία, και μπορείτε και εκεί να διαβάσετε συζητήσεις, να γράψετε και εκεί ερωτήσεις, γιατί δεν απαντούν μόνο μεταφραστές, απαντούν αφενός και των μεταφραστών τα σχόλια είναι πολύ χρήσιμα, γιατί είναι κάτι που έχει πετύχει κάποιος άλλος και εσείς δεν το έχετε πετύχει, το πετυχαίνετε πρώτη φορά, άρα μπορεί να σας βοηθήσει. Αφετέρου, γράφουν και άνθρωποι που είναι πιο ειδικοί, δηλαδή μπορεί να είναι κάποιος οικονομολόγος ή κάποιος νομικός, ας πούμε, άμα έχετε νομικό κείμενο, και να σας βοηθήσει πληρέστερα στο να κατανοήσετε τι λέει το κείμενό σας και να το μεταφράσετε με τον σωστότερο τρόπο. Το ΙΑΤΕ φυσικά είναι πάντα σύμμαχος του μεταφραστή, όπως και το EURLEX, παράλληλα κείμενα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και το EuroVoc, έτσι. Και φυσικά είναι χρήσιμο να ακολουθείτε και τις ειδικές τεχνικές αναζήτησης στο Google για να περιορίζετε τα αποτελέσματα. Δηλαδή να μην σας εμφανίζει άκυρα αποτελέσματα. Αν θέλετε να τα περιορίσετε σε συγκεκριμένα site, μπορείτε να πληκτρολογήσετε τη λέξη που ψάχνετε, αφήνετε ένα κενό και γράφετε site και το όνομα του site, αν θέλετε να ψάξετε σε συγκεκριμένο site. Επίσης, για να αναζητήσετε μια σύναψη λέξεων, μια φράση δηλαδή, ολόκληρη, χωρίς να σας τη σπάσει σε μεμονωμένες λέξεις, θα την βάλετε μέσα σε εισαγωγικά. Και σε κάθε περίπτωση πρέπει να αξιολογείτε τις πηγές, ειδικά τις διαδικτυακές, καθώς ο καθένας στο ίντερνετ γράφει ό,τι θέλει, άρα είναι πολύ εύκολο να παραπλανηθούμε και να πέσουμε σε παγίδα. Διαπιστώνετε λοιπόν ότι κάποιες σελίδες είναι έγκυρες και οι συντάκτες τους μπορείτε να τους εμπιστευτείτε, είναι γνώστες, άρα εμπιστεύεστε αυτές περισσότερο. Εδώ βλέπουμε πώς μπορείτε να περιορίσετε την αναζήτηση π.χ. μία φράση. Εδώ site, άνω-τελεία, prose. Επειδή θέλετε να ψάξετε στο prose. Άλλα μεταφραστικά φόρουμ που μπορείτε να βρείτε, συμβουλές και βοήθεια από έμπειρους συναδέλφους σας, είναι εδώ το PROS, το Translatum, το Translators Cafe, είναι τα πιο έγκριτα και έμπιστα, αλλά και πάλι επειδή και σε αυτά μπαίνει και γράφει ο καθένας, βέβαια μπορείτε να δείτε και κάποια reviews, είναι κάπως πιο ασφαλή, αλλά και πάλι δεν δεχόμαστε άκρητα τις λύσεις που προτείνονται. Πάντα ψάχνουμε, πάντα κάνουμε διασταύρωση και επαλήθευση του όρου που μας προτείνουν. Τα παράλληλα κείμενα τα οποία αναφέραμε και πριν, ο μεταφραστής έχει ευθύνη και βασικά για τον εαυτό του το κάνει, για την καλύτερη διευκόλυνσή του, συγκεντρώνει κάποια κόρπορα για να έχει υλικό που θα τον βοηθά κατά τις μεταφράσεις. Αυτό μπορεί να γίνει σε έντυπη μορφή, γιατί μπορεί κάποια να τα πέσουν στα χέρια σας σε έντυπη μορφή, ή σε ηλεκτρονική, που είναι και προτιμότερο, γιατί τα έχετε παντού μαζί σας και δεν πιάνουν χώρο και δεν σκονίζονται κιόλας. Τώρα, οι τρόποι συλλογής των σωμάτων κειμένων είναι είτε από προηγούμενες μεταφράσεις, δηλαδή ένα κείμενο το οποίο το είχατε για μετάφραση, το κρατάτε στην πορεία για παράλληλο κείμενο. Είτε από δίγλωσσες απεικονίσεις κειμένων, όπως το EURLEX, που έχει δίγλωσσα κείμενα, ή από πρότυπα κειμένων, που είναι μονόγλωσσα σε κάθε γλώσσα εργασίας, έτσι. Τώρα, προτιμάτε, όπως είπαμε, να γίνεται ηλεκτρονικά. Γενικά είναι καλύτερο να αξιοποιούμε τις νέες τεχνολογίες και τα μεταφραστικά εργαλεία. Μπορείτε δηλαδή να τα αξιοποιήσετε με κάποιο τρόπο και μέσω των μεταφραστικών εργαλείων, αν είναι ηλεκτρονικά. Αν μιλάμε για μεταφραστικές μνήμες, να κάνετε δηλαδή παράλληλα κείμενα μεταφραστικές μνήμες, τότε μιλάμε για ευκολία ενημέρωσης, συντήρησης, χρήσης και αναζήτησης. Μπορούμε να κάνουμε εξαγωγή ορολογία σε γλωσσάρι μέσω διάφορων εξειδικευμένων λογισμικών και επιτυγχάνετε τη συνέπεια των μεταφράσεων, γιατί η ορολογία που χρησιμοποιείται είναι η ίδια παντού και υπάρχει ομοιομορφία και συνέχεια στο ύφος. Τώρα, σε κάθε περίπτωση μπορεί να σας βοηθήσει κάποιος γνωστός σας, συνεργάτης σας, φίλος, συγγενής σας, οτιδήποτε, που να είναι σχετικός με το επάγγελμα, έτσι. Αυτό, ειδικά στην αρχή, μην φοβάστε να ρωτάτε, γιατί πράγματα που εσάς σας φαίνονται πανδύσκολα και καθόλου, δεν τα καταλαβαίνετε καθόλου, σε κάποιον άλλον μπορεί να είναι πάρα πολύ απλά και να σας δώσει μεγάλη βοήθεια.
να σας βοηθήσει, δηλαδή σε θέματα ορολογίας ως προς το τι σημαίνουν, ή να σας εξηγήσει την έννοια στην γλώσσα πηγή ή στη γλώσσα στόχο και να μπορέσετε εσείς να βρείτε την αντιστοιχία. Και φυσικά, στην οικονομική ορολογία, όπως και σε κάθε κείμενο τεχνικό που έχει ορολογία, δεν αρκεί μόνο το να βρείτε την τέλεια ορολογία. Δεν είναι αυτομάτως επιτυχημένη η μετάφραση αν έχετε βρει τέλεια όλους τους όρους. Παίζει σημαντικό ρόλο και το σύνολο του μεταφράσματος, έτσι, το πόσο συνεκτικό είναι το κείμενό σας, το πόσο αλληλουχία έχουν οι ιδέες του, και σε αυτό όλα αυτά θα έρθουν φυσικά με την εξοικείωση, με την εμπειρία που παίρνετε μεταφράζοντας και με το να ψάχνετε σε σωστές πηγές, να συγκεντρώνετε το υλικό σας, να το εμπλουτίζετε, να κάνετε συντήρηση π.χ. των μνημών σας, να τις καθαρίζετε από άσχετες μεταφράσεις ή παλιές μεταφράσεις που δεν ήταν τόσο πετυχημένες. Σε αυτό σας βοηθάει η τεχνογνωσία και τα CAP tools που κάποιοι γνωρίζετε, και φυσικά το να έχετε διάθεση να μαθαίνετε συνεχώς πράγματα πάνω στα οικονομικά κείμενα που σας ενδιαφέρουν και τα μεταφράζετε. Τώρα, από τα παράλληλα κείμενα μπορούμε να δημιουργήσουμε μεταφραστικές μνήμες. Ακούω τις απόψεις, τι λέτε. Λοιπόν, βλέπω απαντήσεις. Αν τα κάνουμε online, align μπορούμε, σωστό, και φυσικά είναι σωστό. Μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε και να δημιουργήσουμε μεταφραστικές μνήμες. Κάνουμε μια 5 λεπτή παύση και επαναρχόμαστε για τη συνέχεια.
Λοιπόν, επανερχόμαστε. Θα συνεχίσουμε με πρακτική πάνω σε όσα είπαμε. Ε, λοιπόν, όπως δείξαμε και πριν, θα πάτε στην αντίστοιχη ενότητα στο Moodle. Μισό λεπτάκι, να σας δούμε πάλι. Εδώ. Ωραία. Λοιπόν, άρα πηγαίνουμε όπως δείξαμε από το αρχικό, το navigation καλύτερα, μπορείτε να πάτε στο β000 και εδώ πάτε στην ενότητα β, ή μάλλον όχι β, λέει IC 01. Θα πάτε στο υλικό για χρήση κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Όσοι δεν το έχετε εδώ, το έχετε διαθέσιμο στον Common, σε αυτό εδώ το φακελάκι. Έτσι. Και ουσιαστικά θα μεταφράσετε, θα προσπαθήσετε να μεταφράσετε. Έχω βάλει πολύ μικρά αποσπάσματα. Θα κάνετε έρευνα, θα χρησιμοποιήσετε το υλικό που σας έχει δοθεί. Έχουμε 45 λεπτά στη διάθεσή μας. Θα ήθελα να δοκιμάσετε λοιπόν να μεταφράσετε έστω το μισό από κάθε κειμενάκι που βρίσκεται εδώ. Εντάξει, και εδώ δηλαδή το μισό ή και λίγο λιγότερο. Και αυτό είναι ένα γαλλικό για όσους είστε των γαλλικών, αν κάποιος είναι. Και εδώ έχουμε κάποια key terms, πώς είναι η βάση ορολογίας, ας πούμε. Εδώ έχετε και μία βάση ορολογίας, ας πούμε, ένα γλωσσάρι. Άρα μπορείτε και αυτό να το χρησιμοποιήσετε. Σας δίνω μέχρι τις και μισή, ώστε μετά να μπορέσουμε να τα δούμε και λίγο μεταφρασμένα, τα μεταφρασμένα του κείμενα, να κάνουμε μια έτσι, συζήτηση, επαλήθευση. Άρα μπορείτε να ξεκινήσετε. Για ό,τι απορία υπάρχει, εδώ είμαι, μπορείτε να ρωτάτε. Ναι, βεβαίως να πούμε πάλι για την άσκηση. Θα πάτε στο Moodle, στο υλικό για χρήση κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Είναι αυτά τα τρία κειμενάκια. Το ένα είναι από ελληνικά προς αγγλικά, το άλλο από αγγλικά προς ελληνικά, το τρίτο προς γαλλικά προς ελληνικά. Τώρα, εντάξει, αν κάποιοι κάνετε ας πούμε και τους τρεις συνδυασμούς, μεταφράστε το μισό. Αν κάποιοι κάνετε μόνο αγγλικά-ελληνικά, μεταφράστε όσο περισσότερο από ένα κείμενο, έτσι.
Ε, Εσείς επιλέγετε. Μετά θα δούμε τα αποτελέσματα και για τα τρία κείμενα. Το Key Terms είναι ένα γλωσσάρι αγγλοελληνικό που μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Άρα μπορείτε να ξεκινήσετε.
Λοιπόν, πιστεύω ότι έχετε προχωρήσει τώρα κάποιοι και μιας και πλησιάζει ο χρόνος μας για να έχουμε λίγο χρόνο να τα δούμε. Πείτε μου ποια κείμενα έτσι κάνατε, γράψτε μου με ποια ασχοληθήκατε. Με το πρώτο εννοείται αγγλικά-ελληνικά, ελληνικά-LN. Με το LN, οκ. Ωραία, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, μάλλον να δούμε και τι έκαναν οι άλλοι, το NL. Μαρίνα, ποιο έχεις? NL. Ωραία, ξεκινήσουμε τότε με το NL. Βλέπω ότι οι περισσότεροι μάλλον θα έχουν κάνει. Να ανοίξουμε και το πρωτότυπο. Έχω πολλά παράθυρα. Αυτό και αυτό χρειαζόμαστε. Αυτό είναι από τα αγγλικά στα ελληνικά. Βλέπουμε έτσι μια ενδεικτική... Φαίνεται πολύ. Θα το ανοίξω ολόκληρο για να βλέπετε καλύτερα. Από τα αγγλικά στα ελληνικά, έτσι. Συγγνώμη λίγο. Κάπως έτσι είναι καλύτερα νομίζω. Λοιπόν, άρθρο 1, βλέπουμε Article 1, Credit and Disbursement. Πίστοση και εκταμείευση, έτσι, όροι. Αυτοί είναι όροι ειδικοί, όροι που πρέπει να γνωρίζετε. Το credit είναι και ένας ανώδυνος όρος, θα λέγαμε, όπως και το disbursement σε μεγάλο βαθμό. Amount of credit, ποσό πίστευσης. Υπογραμμίζω τους όρους, έτσι, για να τους έχετε υπόψη. Με την παρούσα τους οικονομικούς όρους, έτσι, τα ονομικά θα τα υποδείξουμε τώρα. Με την παρούσα σύμβαση η τράπεζα θεσπίζει υπέρ του δανειολήπτη και ο δανειολήπτης αποδέχεται πίστοση, εφ' εξής πίστοση, ύψους 12 εκατομμυρίων ευρώ, προς χρήση αποκλειστικά για τη χρηματοδότηση του έργου όπως προβλέπεται παρακάτω. Εδώ πάλι ο όρος είναι η πίστοση, ο δανειολήπτης, κατά τα άλλα τα αποδέχεται, θεσπίζει κτλ. Εμπίπτουν στη νομική ορολογία. Διαδικασία εκταμείευσης. Μάλλον ολόκληρο είναι ένας όρος. Installments. Πρέπει να ήταν tranches. Οι δόσεις. Η τράπεζα θα εκταμιεύσει την πίστοση μέχρι και σε 2 δόσεις. Το ποσό της κάθε δόσης, εφόσον δεν έχει εκταμιευτεί το υπόλοιπο της πίστοσης, πρέπει να είναι τουλάχιστον 5 εκατομμύρια ευρώ. Αίτηση εκταμίευσης. Άλλος όρος, σύναψη όρος. Ανακαιρούς και μέχρι 15 ημέρες πριν την τελική ημερομηνία διαθεσιμότητας, ο δανειολήπτης μπορεί να κάνει αίτηση εκταμείευσης στην τράπεζα για την εκταμείευση της δόσης. Η αίτηση εκταμείευσης πρέπει να καθορίζει το ποσό της δόσης, την προτινομόμενη ημερομηνία για την εκταμείευση της δόσης, η οποία θα πρέπει να είναι σχετική εργάσιμη μέρα και να είναι τουλάχιστον 15 ημέρες μετά την ημερομηνία αίτησης εκταμείευσης ή πριν την τελική ημερομηνία διαθεσιμότητας και την ή πριν την τελική ημερομηνία διαθεσιμότητας.
αυτά final availability date, έτσι, τα προσέχετε. Έχοντας λάβει υπόψη ότι η τράπεζα μπορεί να εκταμιεύσει τη δόση μέχρι και 4 ημερολογιακούς μήνες από την ημερομηνία αίτησης εκταμίευσης. Αν η δόση είναι σταθερού ή κειμενόμενου επιτοκίου, επίσης όρος, σύμφωνα πάντα με τις σχετικές διατάξεις του άρθρου τάδε, την προτιμόμενη περιοδικότητα καταβολής τόκων, το κάθε πότε δηλαδή θα καταβάλλονται τόκοι για τη δόση, που έχει επιλεγεί σύμφωνα με το άρθρο τάδε, τους προτινόμενους όρους αποπληρωμής του κεφαλαίου που έχουν επιλεγεί σύμφωνα με το άρθρο τάδε, την προτιμόμενη πρώτη και τελευταία ημερομηνία αποπληρωμής του κεφαλαίου για τη δόση που έχουν επιλεγεί σύμφωνα με το άρθρο τάδε. Ένα κείμενο το οποίο, συνεχίζουμε. Τον κωδικό IBAN και το SWIFT-BIC βλέπετε ότι αυτά διατηρούνται, έτσι. Επίσης αυτό σημαντικό να το αναφέρουμε. Του λογαριασμού στον οποίο θα καταβληθεί η δόση, ο δανειολήπτης μπορεί κατά την κρίση του να καθορίσει την αίτηση εκταμίευσης τα παρακάτω σχετικά στοιχεία, εφόσον υπάρχουν. Μέχρι είχατε όλο αυτό? Δεν ξέρω πώς έχετε φτάσει. Όπως αυτά παρέχονται ενδεικτικά από την τράπεζα και χωρίς να προκαλούν καμία δέσμευση όσον αφορά στη δόση. Σε περίπτωση δόσης σταθερού επιτοκίου, το επιτόκιο που θα ισχύσει για τη δόση μέχρι την ημερομηνία λήξης και σε περίπτωση δόσης με κειμενόμενο επιτόκιο, το περιθώριο, επίσης όρος, που θα ισχύσει μέχρι την ημερομηνία λήξης. Το επιτόκιο, επίσης όρος. Σε περίπτωση που έχει διατεθεί στο παρελθόν κάθε αίτηση εκταμίευσης, θα πρέπει να συνοδεύεται από αποδεικτικό της εξουσιοδότησης του ατόμου ή των ατόμων που έχουν εξουσιοδοτηθεί να την υπογράψουν και δείγμα της υπογραφής του ατόμου ή των ατόμων. Σύμφωνα με το άρθρο 10.102 κάθε αίτηση εκταμίευσης είναι ανέκλητη. Αυτά είναι νομικοί όροι. Άρα βλέπουμε ένα κείμενο συνδυαστικό νομικής και οικονομικής ορολογίας. Για να μεταφράσει ένας μεταφραστής αυτό το κείμενο επιτυχώς, θα πρέπει να έχει μια καλή σχέση και με τις δύο ορολογίες, ώστε να μπορέσει να τις συνδυάσει αρμονικά. Σε σχέση με τη μετάφραση που είδατε τώρα, πόσο κοντά είναι αυτή που κάνατε εσείς? Είχατε πιάσει την ορολογία? Ψάξατε στις κατάλληλες πηγές? Αρκετά κοντά, μου λέτε. Στο Lingui κοιτάξατε. Καλώς. Ωραία. Μαρίνα. Ναι. Εντάξει, η σύνταξη του ύφους, ναι, με την παρούσα σύμβαση, με αυτή τη σύμβαση, είναι πράγματα που θα βγουν στην πορεία. Γιατί στο κάτω-κάτω και με αυτή τη σύμβαση θα γράψεις δεν είναι λάθος, αλλά το με την παρούσα πιάνεις και την νομική ορολογία τη σωστή. Πάμε να δούμε λίγο το αντίστροφο. Ασχολήθηκε κανείς με το γαλλικό? Από ό,τι βλέπω όχι. Εντάξει, δεν βλέπω να έχει ασχοληθεί κάποιος με το γαλλικό κείμενο. Το έβαλα στην περίπτωση που κάποιος... Λοιπόν, πάμε τώρα στο αντίστροφο που ήταν μέρος ενός, ας πούμε, όχι ισολογισμού, αλλά δείκτες οικονομικής διάρθρωσης εδώ πέρα. Το έκανα τεράστιο τώρα. Δεν πειράζει, θέλουμε να είναι λίγο μεγάλο. Λοιπόν, ναι, Financial Structure Indicators. Ή θα μπορούσε να είναι indexes επίσης, έτσι. Ένας όρος, financial structure, indicators, οι δείκτες.
Οι δείκτες οικονομικής διάρθρωσης κυκλοφορούν ενεργητικό. Current assets, στάνταρ όρους. Τώρα δεν θα τους υπογραμμίζω πολύ γιατί είναι όλοι οι όροι. Μιλάμε για καθαρή ορολογία, σύνολο ενεργητικού, total assets. Η καθαρή θέση, equity. Total liabilities. Σύνολο υποχρεώσεων. Ή σύνολο παθητικού θα μπορούσε να είναι. Καθαρή θέση, fixed assets, πάγια. Πάγια στοιχεία θα μπορούσε επίσης να είναι. Ή μάλλον αντίστροφη μεταφράζουμε. Η καθαρή θέση μας λέτε ότι βρήκατε και net position. Ναι, και υπάρχει και αυτός ο όρος, αλλά να σας πω την αλήθεια, έχει προέλθει και έχει επικρατήσει το net position από κατά λέξη μετάφραση, γιατί κάποιος δεν έβρισκε το equity, ας πούμε. Δεν είναι λάθος, χρησιμοποιείται πάρα πολύ μέσα σε κείμενα, αλλά στους ισολογισμούς είναι πιο συχνό το equity. Είναι πιο σωστή η ορολογία, γιατί πάει άμεσα το μυαλό μας στο κεφάλαιο. Από εκεί και πέρα, το net position δεν είναι λάθος. Όμως, η αρχική ορολογία ήταν το equity. Current assets, το 4. Κυκλοφορούν ενεργητικό, current liabilities. Βραχυπρόθεσμες υποχρεώσεις, τρέχουσες, έτσι. Μετά, cash, ταμεακά διαθέσιμα, cash, κυκλοφορούν ενεργητικό, current assets. Οι δείκτες απόδοσης, financial performance indicators, θα μπορούσαν να είναι και performance indicators, έτσι. Καθαρά αποτελέσματα, net earnings. Αυτό βέβαια το έχουμε δει και net results ή net income, ας πούμε. Αλλά το net earnings είναι το πιο σωστό. Turnover, ο κύκλος εργασιών turnover. Μεικτά αποτελέσματα, gross earnings. Βλέπετε ότι εδώ κρατάμε για τα αποτελέσματα, είπαμε ότι θα είναι earnings και το κρατάμε σε κάθε περίπτωση. Η μονοαναφορικότητα και η συνέπεια που είχαμε συζητήσει. Κύκλος εργασιών πάλι turnover, καθαρά αποτελέσματα net earnings, ίδια κεφάλαια equity, net worth. Βλέπετε το equity εδώ έχει μπει, τα ίδια κεφάλαια και η καθαρή θέση είναι το ίδιο πράγμα οικονομικά. Το equity εδώ έχει μεταφραστεί μέσα σε παρένθεση και ως net worth. Αυτή είναι άλλη μια επιλογή πέρα από το net position. Επίσης και αυτά ήταν ένα έτσι μικρό δείγμα. Ελπίζω να ήσασταν κοντά σε αυτά που μεταφράσατε, να μην είναι πολύ διαφορετικά από αυτά που κάνατε. Αυτούς τους όρους με αναζήτηση τους βρίσκεται και σε μεταφραστικά site, αλλά και σε παράλληλα κείμενα. Έχουν μεταφραστεί πολλάκις. Ωραία, χαίρομαι που ήσασταν κοντά. Κάποια απορία τώρα που κάνατε και την πρακτική σας πάνω σε όσα είπαμε στη θεωρία, στο υλικό που έχει στο Moodle, στο υλικό που έχετε για γλωσσάρια, για γλωσσικό υλικό, εν πάση περιπτώσει, κάτι που θέλετε να σχολιάσετε. Ναι, σε αυτό εδώ, έτσι. Ναι, είναι πιο δύσκολο, όπως η αντίστροφη μετάφραση σε κάθε περίπτωση είναι πιο δύσκολη. Λοιπόν, σε αυτά, πρώτα απ' όλα, ξεκινάμε από τη βάση. Σίγουρα, αν βάλουμε στο Google κυκλοφορούν ενεργητικό, έτσι, θα μου βγάλει non-current assets, βρίσκω κατευθείαν την έννοια. Το θέμα είναι ότι πρέπει να καταλάβουμε και τι είναι. Στην αρχή δηλαδή πρέπει να μπαίνετε να καταλάβετε τι είναι. Όχι μόνο, βρήκαμε μια λέξη, την κολλάμε, ok.
Λοιπόν, εδώ ας πούμε, αυτό είναι ένα πολύ χρήσιμο site, σας το έχω βάλει το Ευρετήριο Οικονομικών Όρων, που και δίνει τη μετάφραση, αλλά εξηγεί με συνοπτικό τρόπο σε μη ειδικούς, δηλαδή απευθυνόμενους σε μη ειδικούς, περί τίνος πρόκειται. Εδώ, για παράδειγμα, μας λέει ενεργητικό είναι το σύνολο κτλ. Λέει έναν σύντομο ορισμό. Από εκεί και πέρα, εσείς, αν θέλετε να καταλάβετε περισσότερα, βλέπετε εδώ άλλη σελίδα, ο ισολογισμός και η ερμηνεία των στοιχείων του. Θα κάτσετε λίγο να το ψάξετε. Το ψάχνετε λοιπόν στα ελληνικά, βλέπετε σε τι αντιστοιχεί. Μετά θα βρείτε σίγουρα τις πάγιες ορολογίες, όπως εδώ ας πούμε βλέπουμε. Για παράδειγμα, μπορεί εγώ να ήθελα να βρω σε συγκεκριμένο site, άρα κάνω αναζήτηση site, προς, και μου βγάζει αποτελέσματα από το προς, και άλλα βέβαια βλέπω, αλλά περισσότερο από το προς. Μήπως αν βάλω www προς μου θα περιορίσει κι άλλο. Βλέπουμε εδώ, ναι, ότι βγάζει τα περισσότερα αποτελέσματα από το προς. Τώρα αυτός είναι και πολύ κοινός όρος, μου βγάζει και από το Urlex. Γενικά παίρνει και βγάζει τα σχετικά αποτελέσματα από παράλληλα, από γλωσσάρια και τέτοια. Έτσι λοιπόν ψάχνετε μετά τον όρο, αν δεν τον βρείτε κάπου αλλού. Αντίστοιχα, για τους ισολογισμούς τώρα συγκεκριμένα, επειδή είπαμε ότι είναι αριθμημένα και οι θέσεις είναι συγκεκριμένες, ισολογισμός, εικόνες, βλέπετε εδώ διάφορους ισολογισμούς. Μετά βάζετε balance sheet, εικόνες και κάνετε την αντιστοιχεία. Φυσικά θέλει δουλειά, έτσι, δεν είναι ότι θα σας... δεν έχει και νόημα. Εγώ, ας πούμε, θα μπορούσα να σας δώσω τώρα όλες τις θέσεις, νομίζω και κάποια πρότυπα που σας έχω βάλει μέσα στο Moodle υπάρχουν, αλλά αν δεν καταλάβετε τι λέει, δεν είναι, ας πούμε, cat and dog, κάτι συγκεκριμένο, είναι μια έννοια, πρέπει να κατανοήσετε σε τι αναφέρεται και γι' αυτό πρέπει να το μελετήσετε. Και από λεξικά θα χρησιμοποιήσετε, αλλά για να βρείτε τις έννοιες περισσότερο θα κάνετε έρευνα. Έτσι, αυτό είναι το ξεκίνημα, δηλαδή αυτό είναι το πρώτο βήμα. Πάμε να κάνουμε μία ερώτηση. Αν έχετε κάποια άλλη ερώτηση μπορείτε να μου πείτε τώρα, γιατί τα cat tools είναι σημαντικά ως προς την ορολογία. Διατήρηση συνοχής χρησιμοποιώντας term base, έβρεση όρων που έχουμε μεταφράσει στις μεταφραστικές μνήμες μας και τα δύο. Τι λέτε? Ωραία. Πολύ σωστά. Και τα δύο. Και για τα δύο είναι χρήσιμα τα cat tools και στα δύο αυτά μπορούν να μας βοηθήσουν. Πείτε μου αν έχετε άλλες απορίες ή θέματα προς συζήτηση, κάτι άλλο που θέλετε να θίξουμε. Αλλιώς θα προχωρήσουμε στην ανακεφαλαίωσή μας. Του δεύτερου μέρους. Συγκεκριμένα στο δεύτερο μέρος μιλήσαμε για συχνά λάθη και προβλήματα κατά τη μετάφραση οικονομικών κειμένων. Είδαμε ενδεικτικές πηγές οικονομικής ορολογίας και πιο αναλυτικά θα τις βρείτε στο Moodle, στο υλικό που σας έχουμε συγκεντρώσει. Είδαμε βάσεις ορολογίας και μεταφραστικές μνήμες και τι χρησιμότητα μπορεί να έχουν αυτές όταν κάποιος μεταφράζει εξειδικευμένα κείμενα και εμπροκειμένου οικονομικά. Μιλήσαμε για τα cat tools γενικότερα και τη χρησιμότητά τους και στην οικονομική μετάφραση. Είδαμε κάποιες έξυπνες επιλογές για αναζήτηση στο διαδίκτυο, ώστε να περιορίζετε τα αποτελέσματά σας, να τα κάνετε πιο σχετικά με αυτό που ζητάτε. Και είδαμε και παράλληλα κείμενα, τα οποία είδαμε μάλλον ότι πρέπει να συγκεντρώνετε παράλληλα κείμενα, τα οποία θα σας βοηθήσουν στη μετέπειτα ας πούμε, δουλειά σας, καθώς μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε είτε
ανατρέχοντας, είτε δημιουργώντας μεταφραστικές μνήμες αν τα έχετε σε δίγλωση μορφή, κάνοντας alignment, ευθυγράμμιση, και έτσι μπορείτε να τα εκμεταλλευτείτε με ποικίλους τρόπους. Γενικά, ό,τι διαβάζετε και βλέπετε ότι σας βοηθάει στην κατανόηση, κρατάτε το. Σε bookmarks μπορείτε να δημιουργήσετε μια ωραία οργάνωση στον υπολογιστή σας, στον browser, έτσι. Εδώ με σελίδοδείκτες, που να έχετε τα site που σας ενδιαφέρουν, τις σελίδες που σας έχουν φανεί χρήσιμες, γιατί μπορεί μια δεδομένη στιγμή να θεωρείτε ότι το έμαθα αυτό, το κατάλαβα, σούπερ, όμως μετά να σας ξανατύχει κάτι ίδιο και να λέτε πω, να είχα πάλι το υλικό εκείνο που με βοήθησε να το κατανοήσω, έτσι. Άρα καλό είναι να το κρατάτε, να έχετε ένα κόρπους από τα κείμενα που σας βοηθούν. Μπορεί και σε αυτό να σας βοηθούν και τα κείμενα που ήδη μεταφράζετε και μετά να τα κρατάτε για παράλληλα. Κάποια άλλη απορία? Καλώς. Να σας πω ότι το μάθημα που θα ακολουθήσει την Τετάρτη, αυτή η διαφάνεια δεν είναι σωστή, είναι η ιατρική ορολογία, η εισαγωγή στην ιατρική ορολογία. Θα μιλήσετε λοιπόν, όπως σήμερα είδαμε για τα οικονομικά, κάναμε μια εισαγωγή, έτσι θα γίνει μια εισαγωγή στην ιατρική ορολογία και θα πάρετε και υλικό και όλα. Αν δεν υπάρχει κάποια άλλη απορία σήμερα, συγγνώμη. Εμείς θα τα πούμε πάλι την Παρασκευή. Μπορείτε να ασχοληθείτε και με τα κείμενα που είχαμε μέσα στο μάθημα, αλλά και με το κείμενο που έχω βάλει, το αγγλοελληνικό, στα αρχεία για εξάσκηση προαιρετική. Να συγκεντρώσετε απορίες και ό,τι θέλετε το συζητάμε πάλι την Παρασκευή στην ανακεφαλαίωση. Από εμένα καλό σας απόγευμα.